Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, τον κύριο Κίτα Κωνσταντίνο, ο οποίος βρίσκεται μαζί μας για μια διάλεξη σχετικά με τα θερμοκήπια. Να σας καλωσορίσω όλους σας, συνάδελφοι από τη Νέα Γεωργίας, φίλοι, παρευρίσκεστε μαζί μας για αυτή τη διάλεξη. Να πούμε ότι αυτή η διάλεξη διοργανώνεται στα πλαίσια της προσπάθειας του κλάδου των εγγύων βελτιώσεων του Ινστιτούτου Γεωργικών Ερευνών όσον αφορά την ανάπτυξη τεχνογνωσίας και ευρύτερα στον γεωργικό τομέα, αλλά και ειδικότερα στις θερμοκηπιακές καλλιέργειες. Σε αυτά τα πλαίσια έχουμε προσκαλέσει τον καθηγητή και υπεύθυνο του έργου Green Sense, το οποίο αφορά τον ευφυή έλεγχο και διαχείριση των αεροφορικών θερμοκηπίων. Είναι ένα πρόγραμμα αριστείας στα πλαίσια των προγραμμάτων αριστείας του Ιδρύματος Έρευνας και Τεχνολογίας Γενικής Έρευνας Τεχνολογίας της Ελλάδος. Όσον αφορά τον σκοπό του έργου αυτού, είναι ο έλεγχος του κλίματος των θερμοκηπίων με βάση την απόκριση της καλλιέργειας της ηλίας, λαμβάνοντας υπόψη και το μικροκλίμα. Να πω δύο λόγια για τον ομιλητή μας, έτσι ώστε λίγο να αντιληφθεί την ειδικότητά του και το σπουδαίο ερευνητικό του έργο. Ουσιαστικά σήμερα είναι καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας και φοιτητής αγρομετεωρολογίας του τμήματος φυσικής του Πανεπιστημίου των Πατρών. Υπήρξε διδάκτορ του Πανεπιστημίου του Περπινιάν και από όπου πήρε και ένα δίπλωμα προκεχωρημένων σπουδών στο ίδιο το Πανεπιστήμιο του Περπινιάν της Γαλλίας, με ειδικότητα στη θερμοδυναμική και κινητική σε υψηλές θερμοκρασίες. Καλά το είπα στα γαλλικά. Είναι παλιά, δεν θυμάμαι. Έχει μεταπτυχιακά στην μετεωρολογία από το Πανεπιστήμιο Αθηνών, μεταπτυχιακός πάλι από το Πανεπιστήμιο του Περπινιάν, στη ηλιακή ενέργεια. Έχει 3 πτυχία από την Ανώτατη Γεωργική Σχολή, πολιτικός μηχανικός από το Πανεπιστήμιο των Πατρών, όπως επίσης και μηχανολόγος μηχανικός. Τώρα είναι νύχτη διευθυντής του Εργαστηρίου Γεωργικών Κατασκευών και Ελέγχου Περιβάλλοντος του Πανεπιστημίου της Θεσσαλίας και πρώην διευθυντής του Ινστιτούτου Τεχνολογίας και Διαχείρισης Αγροοικοσυστημάτων του Κέντρου Έρευνας και Τεχνολογίας και Ανάπτυξης στη Θεσσαλία. Έχει περισσότερα από 35 χρόνια εμπειρία στην πανεπιστημιακή εκπαίδευση και έρευνα και ειδικότερα στον τομέα της γεωργικής μηχανικής, της βιοκλιματολογίας, στον έλεγχο των περιβάλλοντων των αγροτικών εγκαταστάσεων, στις τεχνολογίες των θερμοκηπίων, τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και έχει σημαντική εμπειρία στο σχεδιασμό των θερμοκηπίων, τον εξοπλισμό, σε γεωργικά κτίρια, το μικροκλίμα, το έλεγχο της άρδευσης, τη μοντελοποίηση του μικροκλίματος του θερμοκηπίου και την ανάπτυξη των καλλιεργειών. Έχει περισσότερες από 100 δημοσιευμένες εργασίες σε διεθνή περιοδικά και πάνω από 250 σε διεθνή και ελληνικά πρακτικά συνεδρίων, ενώ το δημοσιευμένο έργο του έχει πάνω από 1.600 ετεροαναφορές. Έχει σίγουρα μια εκτεταμένη εμπειρία σε ερευνητικά προγράμματα, τα οποία ανέρχονται σε αριθμό πάνω από 50, σε εθνικά και ευρωπαϊκά. Αντιλαμβάνεστε ένα πλούσιο ερευνητικό έργο. Ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Και τώρα να έρθετε, θα σας καλέσω στο βήμα. Θα μπορώ να αισθάνομαι σαν να περνάω κάποιο εκλεκτορικό, γιατί όλα αυτά τα παλιά. Το θέμα είναι ότι τα πράγματα δυστυχώς τα χρόνια προχωράνε. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος που βρίσκομαι εδώ και συγκινημένος, γιατί εμείς εκεί στην Ελλάδα θεωρούμε και ειλικρινά θεωρούμε τους Κύπριους αδελφούς μας. Συμμετείχαμε πάντα με αγάπη στον δρόμο που ακολούθησε και πιστεύω ότι τώρα θα ακολουθήσετε κι εσείς με αγάπη τον δρόμο, την κατηφόρα που έχουμε πάρει και να δούμε πότε θα σταματήσει αυτή. Αλλά τι να κάνουμε, έτσι γίνεται. Μετά την ανηφόρα έρχεται την κατηφόρα. Εγώ θα προσπαθήσω λοιπόν να πω σε εσάς που είστε και συνάδελφοι δύο λόγια για τον ευφυή έλεγχο και την διαχείριση των εξωτερικών θερμοκηπίων. Ξέρετε, ο ευφυής έλεγχος δεν ξεκινάει τη στιγμή που παίρνουν στα θερμοκήπια και παίζουν με τους κομπιούτερ και τα θερμοκήπια, τους θερμοστάτες. Ευφυής έλεγχος είναι σε 3 στάδια. Είναι στο πρώτο στάδιο της επιφάσης στρατηγικής, που είναι τι θερμοκήπιο θα διαλέξω και πώς θα το διαλέξω. Οι υποφάσεις τακτικής
και οι υποχρεώσεις που έχουν να κάνουν με την καλλιέργεια θα βάλω, πότε θα βάλω και ποιους πελάτες θα πιάσω και οι λειτουργίες που έχουν να κάνουν με τον αυτόματο και έλεγχο για να διατηρήσουμε το κλίμα που επιθυμούν. Εγώ λοιπόν προέρχομαι από το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας και συγκεκριμένα είμαι ο ίδιος περί του κάμπου της Θεσσαλίας. Κατά συνέπεια, είμαι από τους ανθρώπους εκείνους που όχι μόνο δικαιούνται, αλλά υποχρεούνται να μιλάνε για την ειδική γεωργία και να την υπερασπίζουν. Και πράγματι, και αυτό το λέω γιατί πολλοί ξεχνά στη χώρα μου τουλάχιστον, ότι πριν από λίγα χρόνια ήταν αυτός που ήταν σκοπός της ελληνικής πολιτείας, η αυτάρκεια σε ΣΥΤΟ, η ανάπτυξη της βαβροκοκαλλιέργειας, ο εξηλεκτρισμός της γεωργίας και αυτά ξεχάστηκαν γιατί έγιναν με πρωταγωνιστές τους γεωπόνους και τους αγρότες. Μετά ξεχάστηκαν πραγματικά και ενώ στη γεωπονική μπαίναμε 19, τώρα μπαίνουμε 14 γιατί δεν αντιλαμβάνονται τον ρόλο της γεωργίας. Και φυσικά είναι μοιραίο ότι στη γεωργία θα καταλήξουμε τώρα. Γιατί αν κοιτάξετε την ιστορία αυτού του πλανήτη, η γεωργία ήταν πάντα η παρηγοριά της ανθρωπότητας σε περίοδους κρίσης. Και δεν έχουν καταλάβει ότι σε περίοδο κρίσης πρέπει να σταθούν σωστά στη γεωργία. Γιατί τώρα κινδυνεύουμε για μια ακόμη φορά να στραφούμε στη γεωργία λαθεμένη. Δηλαδή, ξέρετε ότι υπάρχει στην Ελλάδα, δεν έχω δουλειά σαν μαθηματικός και θα ασχοληθώ με τη γεωργία. Η γεωργία είναι πολύ δύσκολη επιστήμη και θέλει εξειδικευμένο για να μπορεί να δημοσιεύει. Με τη γεωργία θα ασχοληθούν άνθρωποι που έχουν νεράκι και δεν το επέλεξαν γιατί δεν είχαν τίποτα άλλο. Είναι τραγικό αυτό το λάθος να στρέφεσαι στη γεωργία όταν δεν έχεις τίποτα άλλο να κάνεις. Και αυτό το λέω γιατί αυτό συμβαίνει στη χώρα. Έτσι λοιπόν, και το λέω γιατί το 1840 ένας Αμερικανός γερουσιαστής είπε ότι όταν αρχίζει η κατεργασία του εδάφους, αρχίζουν όλες οι άλλες επιστήμες, οι τέχνες να ακολουθούν. Δηλαδή ο αγρότης, οι αγρότες είναι οι θεμελιωτές του ανθρώπινου πολιτισμού. Και μου έκανε εντύπωση γιατί το διάβασα αυτό και τρέχοντας παλιότερα είδα ότι ο ειδικός μας ο Ξενοφόντας είχε πει τι αυγάρι φερομήνης της Γεωργίας έρωτε ελληνική τέχνη και επιστήμη. Από τότε πιστεύαν ότι η Γεωργία ήταν η βάση των επιστημών. Δυστυχώς με τα χρόνια ξεχάστηκαν. Αν θυμάστε καλά και οι 7 πληγές του Φαραώ τη Γεωργία είχαν σκοπό. Ο κόσμος όταν θέλει να του τιμωρήσει ο Θεός, λέει ότι θα σου καταστρέψουν τη φυτική παραγωγή, τη ζωική, θυμάστε τις ακρίβειες. Εν πάση περιπτώσει σήμερα η γεωργία έχει ορισμένα προβλήματα και ορισμένα θετικά. Πρώτα απ' όλα αυτός είναι πυλώνας, το ξέρετε, για την εθνική δική μας οικονομία. Η χρησιμοποιούμενη έκταση είναι 236 εκατομμύρια στρέμματα, αντιπροσωπεύει το 11,9 η πρωτοπρολογινής τομέας στη χώρα μας, ενώ ο μέσος ευρωπαϊκός όρος είναι 5%. Η αξία της αγροτικής παραγωγής αναλογεί στο 5,4, ενώ στην Ευρωπαϊκή Ένωση ο μέσος όρος είναι 10,5 και τέλος αντιπροσωπεύει το 25% του συνόλου των ελληνικών εξαγωγών, όταν ο μέσος ευρωπαϊκός είναι 7%. Αυτό σημαίνει ότι είναι ιδιαίτερα σημαντικός για τη χώρα. Ωστόσο, τα τελευταία χρόνια δεν έχω ακούσει τίποτα για την αγροτική ανάπτυξη. Έχει όμως προβλήματα. Υπάρχει ισχυρός ανταγωνισμός από τις βαλκανικές χώρες, από την Τουρκία και τα λοιπά. Η οικονομική κρίση οδηγεί σε αστάθεια των αγορών. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δεν μπορεί να πάρει δάνειο ο αγρότης. Σημαντική μείωση των τιμών των αγροτικών προϊόντων. Υψηλή εξάρτηση από επιδοτήσεις είναι το κακό που έγινε στη χώρα μου. Όλοι περιμένουν να πάρουν λεφτά από τις επιδοτήσεις και όχι από την δουλειά. Και δυστυχώς χαμηλό μορφωτικό επίπεδο. Σε αντίθεση με τους αγρότες άλλων χωρών. Αν αυτό συνοδευτεί με την εκτόξευση του πληθυσμού που λέει ότι θα φτάσουμε το 2048 τα 9, έτσι, θα είναι δηλαδή τραγική η κατάσταση, με την εξάντληση, με την υποβάθμιση των εδαφών που λέει συμπερασματικά, μην σας κουράζω με νούμερα, είναι γνωστά, ότι ως το 2050 μισή από τη συνολική διαθέσιμη έκταση θα είναι διαθέσιμη για καλλιέργειες μόνο. Αυτά είναι βασικά προβλήματα και τα αντιμετωπίζετε εσείς και εδώ, διότι η επόμενη διαφάνεια σας αφορά. Είναι το νερό. Έτσι. Για να μην κοιτάνε δείχνω αυτά τα νούμερα, ξέρουμε ότι το 70% της γης εκαλύπτεται με νερό, μόνο το 3% μπορεί να χρησιμοποιηθεί, αλλά εκείνο που έχει σημασία είναι ότι μέχρι το 2025 το μισό, το 50% του πληθυσμού
έχει προβλήματα νερού. Το μεγάλο πρόβλημα που λένε και οι διάφορες αναγκαίες είναι το επόμενο πόνο αναγκαίου. Και βλέπετε ότι αυτή τη στιγμή μελετάμε με την μέρα της Ισπανίας το υδατικό αποτύπωμα των περιοχών που έχουν θερμοκήπιο. Το υδατικό αποτύπωμα είναι το 1 κιλό ντομάτα την νερό κατανάλωση για να φτάσει στην Ευρώπη. Και διαπιστώνουν ότι ενδεχόμενα εξάγουν με την ντομάτα νερό που δεν έχουν και θέλουν να αναδιαρθρώσουν τις καλλιεργίες τους. Αυτές είναι οι μελέτες ερευνητικές. Να δει, παραδείγματος, αν θέσει τέτοιο ερώτημα σε ένα εκλεπτορικό που είναι στο ΤΠΑΚ, γιατί δεν παιδιά δουλεύει μόνο με την υδροπονία, εδώ το 90% των θερμοκηπίων είναι σε έδαφος. Δεν έχει γίνει κάποτε στη χώρα μια μελέτη να δει αν πράγματι πρέπει τελικά και αν υπάρχει αντικειμενική αιτιολόγηση γιατί πρέπει να στραφούν στην υδροπονία, πρέπει να συνεχιστούν στα εδάφια. Αυτά είναι δεδομένα τα οποία πρέπει να απαντηθούν. Εμείς έχουμε σχετικές έρευνες, αλλά εμείς δεν είμαστε το Υπουργείο Γεωργίας της Ελλάδος, ούτε το ΕΦΙΑ. Εγώ πίστευα πάντα ότι το Υπουργείο Γεωργίας, το ΕΦΙΑ πρέπει να υπηρετείται από τα στελέχη και όχι να υποκαθίσταται από τους καθηγητές του. Εγώ πιστεύω ο ρόλος του καθηγητή είναι να βγάλει καλούς αποφύτους που θα υπηρετήσουν τα προβλήματα της γεωργίας. Ούτε καν να τα λύνει ο ίδιος. Εμείς, γιατί σου λέει ο άλλος, ασχολείσαι με ένα πρόβλημα του πλαστικού Κρήτης. Ναι, αλλά υπάρχουν τόσα άλλα προβλήματα. Άρα λοιπόν, κατά συνέπεια, το Πανεπιστήμιο πρέπει να είναι επικουρικό έργο στους στόχους που έχει το Υπουργείο Γεωργίας. Από εκεί βγαίνουν οι στόχοι. Έτσι, κατά την ταπεινή μου άποψη. Επίσης, το ίδιο συμβαίνει και με την ενέργεια. Αρκεί να σας πω μόνο ότι μέχρι το 2030 το 70% της ενέργειας θα είναι εισαγόμενο στην Ευρώπη. Καταλαβαίνετε τι πίεση θα ασκηθεί, πολιτική πίεση, στην Ευρώπη όταν σου εισάγουν το 70%. Δηλαδή η έννοια της ενεργειακής αυτονομίας είναι τεράστια. Άρα λοιπόν κάτι πρέπει να κάνουμε για να στραφούμε σε αυτό που λέγεται αειφορία. Γιατί ακούμε για την αειφορία και αν συμπληρωθεί αυτό και με την κλιματική αλλαγή, που αν δείτε εδώ από το χάρτη τα πορτοκαλί είναι τα πιο επικίνδυνα, αναμένεται να αυξηθούν οι θερμοκρασίες, να έχουμε έλλειψη των υδάτινων πόρων και επειδή η γεωργία εξαρτάται από όλα αυτά, θα πληγεί άμεσα. Γι' αυτό πρέπει να βρούμε λύσεις, τεχνικές και τεχνολογίες που θα βοηθήσουν προς την αειφορία. Αυτός είναι ο τόρος. Ήρθε η αειφορική παραγωγή ως απάντηση στα αδιέξοδα της συμβατικής γεωργίας που έχει πολλή χημεία, πολλά χημικά, πολλή ενέργεια κτλ. Είναι μια προσπάθεια να διασφαλίσουμε την ικανότητα των γεωργικών πόρων να συνεχίσουν να παράγουν τρόφιμα, όχι μόνο σε 10 χρόνια, αλλά για πάνω. Δηλαδή, τα ξέρετε καλύτερα από μένα αυτά, απλώς εγώ τα επαναλαμβάνω. Εκείνο που ίσως δεν λαμβάνεται υπόψη, ότι είναι προσπαθεί η αειφορική γεωργία να εξισορροπήσει την προστασία του περιβάλλοντος, την κοινωνική ισότητα και την οικονομική βιωσιμότητα των γεωργικών εκμεταλλεύσεων. Δεν νοείται αειφορία μόνο προστατεύοντα το περιβάλλον. Η αειφορία θέλει αύξηση των θέσεων εργασίας, έχει κοινωνικό impact. Αλλιώς δεν είναι βιώσιμο. Αλλιώς δεν είναι αειφορία. Και ταυτόχρονα ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας των επιχειρήσεων. Αυτά τα τρία είναι λάθος να πιστεύει κανείς σε όλα. Και τώρα πλέον σε όλα τα vida είναι έτσι. Ότι πρέπει να βρεις τρόπους να άρεις τις κοινωνικές ανισότητες. Να δημιουργήσεις νέες θέσεις εργασίας. Ξέρετε, το πρόβλημα της ανεργίας στη χώρα μου είναι τεράστιο. Ξέρετε. Και ξέρετε που οδηγεί αυτό. Σε κλοπές, πορνεία και ναρκωτικά. Είναι φοβερά τα φαινόμενα τα οποία αντιμετωπίζουμε εμείς η νεολαία μας. Λόγω ακριβώς της ανεργίας. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να βρεθούν τομείς που θα ενισχύσουν την προσφορά εργασίας. Τα δικά μας. Ένα εργαλείο για την αειφορία είναι η καλλιέργεια υποκάλυψη. Γιατί? Αγαπητοί συνάδελφοι, εάν το 1% της Θεσσαλικής γης είχε καλυφθεί με θερμοκήπια, θα δημιουργόταν 50.000 θέσεις εργασίας. Ταυτόχρονα, η εξοικονόμηση νερού, ο συντελεστής water use efficiency, η αποτελεσματικότητα χρήσης νερού, είναι 3 φορές τουλάχιστον μεγαλύτερη από ό,τι σήμερα. Και επίσης, αν ακολουθείς σωστά, μπορείς να δημιουργήσεις γεωργία και να κάνεις προϊόντα χωρίς φάρμακα και να κάνεις τεράστια εξοικονόμηση ενέργειας. Είναι χώρος όπου μπορεί η αειφορία να δημιουργηθεί, να επιτύχει. Ξέρετε όλοι ότι η καλλιέργεια αποκάλυψη δίνει τη δυνατότητα να έχουν παραγωγή όλο τον χρόνο και να αξιοποιούν αποδοτικά τις ροές σε νερό, λιπάσματα, φυτοφάρμακα και προτάσεις. Και σε υγεία.
Φερρυπίν δεν ξέρουν ότι εγώ αυτοί που δουλεύουν κάτω στα πλαστικά δεν μ' αφήνουν ποτέ. Γιατί η περίοδος ακτινοβολία δεν εισέρχεται και γιατί έξω αυτοί που δουλεύουν στο βαμπάκι ταλαιπωρούνται και γερνάνε, ενώ μέσα στο θερμοκήπιο, έτσι φυσικά, έχει κατηγορηθεί άδικα εμπολή στο θερμοκήπιο ότι δεν παράγει προϊόντα. Θα τα πούμε όμως ποια είναι η δική μας άποψη επιστημονική. Τώρα, όταν πρέπει να δούμε πού βρίσκονται διασφαλμένα τα θερμοκήπια και γιατί. Δεν είναι τυχαίο. Ξεκινάμε από την Κορέα, γιατί εγώ έστειλα 4 μήνες 2 φοιτητές διδακτορικούς στην Κορέα. Και φανταστείτε ότι οι κορεάτικες αερογραμμές έχουν στο νησί δικά τους θερμοκήπια για να τροφοδοτούν λαχανικά τα δικά τους πλάνα. Έτσι είναι εξυπνήσει και θα είναι γεωκόμους. Τα θερμοκήπια θα είναι γεωκόμους. Η Κίνα πρόσφατα δεν φαντάζεται τι έχει και πώς θα αναπτύσσει. Μετά πάμε κάτω στην Νότια Αφρική, στην Ευρώπη που γνωρίζουμε όλοι την εικόνα θα σας τη δείξω και εκρηκτική αύξηση των θερμοκηπίων στο Μεξικό. Τεράστια. Και επίσης οι βασικοί παράγοντες που καθορίζουν τη θέση και την επιλογή του τόπου είναι το κόστος παραγωγής, η ποιότητα των προϊόντων και το κόστος μεταφοράς. Η νέα άποψη της εταιρείας των οπωροκυπευτικών είναι ότι πρέπει να αναπτυχθούν και πάλι τοπικές αγορές. Γιατί το κόστος μεταφορές, το να μεταφέρεις μια ντομάτα από την Κρήτη στη Θεσσαλία, ενδεχόμενα να στοιχείς περισσότερο από το να θερμάνεις το θερμοκήπιο σου στην Θεσσαλία. Γι' αυτό και αναπτύσσεται συνέχεια όλο και περισσότερες τοπικές αγορές. Εμείς έχουμε κληθεί να πάμε στο Αμπουντάμπι και στη Φιλανδία για να βοηθήσουμε στην ανάπτυξη του θερμοκήπιου. Διότι ακριβώς το κόστος μεταφοράς, ξέρετε, στην παγκόσμια κατανάλωση ενέργειας, το 30% της ενέργειας πάει στα σπίτια, στη βιομηχανία πρώτα απ' όλα, το 30% πάει στα σπίτια, 30 με 40% η θέρμανση των ενέργειας και το 30% είναι το κόστος των μεταφορών, 33%. Είναι τεράστιο. Και μόνο το 10% παίρνει η βιομηχανία, η οποία ωστόσο μπορεί να είναι παραγωγός. Όταν θέλεις να κάνεις ένα θερμοκήπιο, πρέπει να απαντήσεις δύο βασικά ερωτήματα. Θες να κάνεις εξαγωγές, θα εξάξεις το προϊόν ή θα το αφήσεις για την τοπική αγορά. Και τέλος θα βάλεις μηχανικά ή. Αυτά πρέπει να απαντηθούν πριν γίνει ο σχεδιασμός του θερμοκηπίου. Η εικόνα που παρουσιάζεται εδώ, τη δείχνω, δεν ξέρω αν την ξέρετε. Θεωρώ, εδώ στην Ευρώπη εμείς έχουμε μόνο 4%. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, όταν ξεκίνησα την καριέρα μου και είχα γυρίσει από τη Γαλλία, για να τότε που είχα ασχοληθεί με τα θερμοκήπια στη Γαλλία, η Ελλάδα είχε γύρω στα 40.000 θέματα, 42.000 θέματα. Σήμερα τα έκανε 50. Την ίδια εποχή η Τουρκία είχε 25.000 θέματα και τώρα έχει 600.000 θέματα. Εντυπωσιάστηκε όταν η κυρία Γιουξέλ, την γνωρίζετε, μας παρουσίασε εκεί το τι έχει γίνει. Εμείς έχουμε θερμοκήπια λιγότερα από ό,τι αυτή η φυτόρια. Γιατί το ανέπτυσαν και το φορολογούν στην Ρωσία και λοιπά. Εδώ στην Ελλάδα δεν γίνεται φίλο. Δεν καταλαβαίνω γιατί και μιλάμε για ουσιαστικό πυλώνα ανάπτυξης. Για πολλούς λόγους. Για να κρατήσει τον κόσμο στην περιοχή κτλ. Είναι και εθνικοί λόγοι. Δεν το έχουν καταλάβει αυτό κανένας. Είναι εθνικοί λόγοι και ουσιαστικοί παραγωγή. Εδώ βλέπετε ότι η μεσή, εδώ είναι ο κόσμος όλος, το 40% είναι στην Ευρώπη και από την Ευρώπη η μισή περίπου είναι στην Ισπανία και στην Ιταλία. Χθες ήμουνα με έναν συνάδελφο από την Κατάνια, τον κύριο Τσορυμπίνο, που είναι και γνωστός στη διευθύντριά σας, και λέγαμε για την νεκρική ανάπτυξη προκλητική και βλέπετε εδώ την Ισπανία, εδώ την Ιταλία και την Αλμέρια, τη γνωστή Αλμέρια που έχει, όλη η Ελλάδα έχει 50.000 στρέμματα και μια πόλη σαν τον Βόλο έχει 350.000 στρέμματα. Μόνο μια πόλη σαν τον Βόλο. Πώς ήταν πριν και πώς ήταν μετά. Γιατί πήγε κάποιος, όπως έχει γίνει και στην Ιεράπετρο, και εδώ θα δείτε φωτογραφίες από την Αλμέρια και θα σας μιλήσω για την Ιεράπετρο. Και από δορυφόρο τα θερμοκήπια στην περιοχή της Αλμερία, που είναι και τουριστικό μέρος, που είναι φοιτητές παρακαλώ. Έτσι. Είναι χαρακτηριστικό δηλαδή. Και εδώ είναι τα θερμοκήπια στην Ελλάδα που υπάρχει μια αύξηση. Έχουν φτάσει στα 56 θέματα και εδώ είναι η Ιεράπετρα, η αντίστοιχη, όπου πήγε κάποιος Ολλανδός εκεί, είδε το κλίμα ευνοϊκό, αναπτύχθηκαν τα θερμοκήπια, αυτός χάθηκε περιέργως στη ηλικία 30 ετών με ένα ατύχημα που δεν διευκρινίστηκε ποτέ γιατί. Αλλά εν πάση περιπτώσει υπάρχει μια ανάπτυξη θεαματική και γενικότερα στην Κρήτη, η οποία έχουν εδώ το θυμηθεί και του συστήματος των ομάδων παραγωγών που υποφελούνται και από ενισχύσεις ευρωπαϊκές. Φυσικά εγώ αυτά δεν τα ξέρω καλά, ούτε για τα διαδικαστικά.
αυτά που η δουλειά μου είναι ο σχεδιασμός του θερμοκηπίου, αλλά επειδή τα ακούω από επαφή που έχω, βλέπω ότι έχω εντοπίσει πια τα ουσιαστικά προβλήματα. Και μπορώ να έχω άποψη για αυτά, γι' αυτό και τα λέω. Δεν είμαι ειδικός σε αυτά. Εδώ βλέπετε τα προϊόντα του θερμοκηπίου, απλώς να σας δείξω μόνο, εδώ είναι οι εισαγωγές και εδώ είναι οι εξαγωγές. Έχουμε αρχίσει και κάνουμε εξαγωγές τα τελευταία 4 χρόνια. Βλέπετε όμως ότι υστερούμε και αν πάμε σε χρήμα, υστερούμε πάρα πολύ. Τα λεφτά δηλαδή που δίνουν είναι πολύ περισσότερα από αυτά που παίρνουν τις εισαγωγές. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει λαμπρό πεδίο περαιτέρω ανάπτυξη στο θερμοκήπιο, είναι προφανές. Όλη η πολιτική, εγώ από παιδί που ήμουνα, λόγω του Πανεπιστημίου, είχα επαφές με τους υπουργούς γεωργίας που ερχόταν στη Θεσσαλία. Όλοι ήταν σύμφωνοι με εμάς ότι πρέπει να βρεθούν τα θερμοκήπια. Δεν έγινε ούτε ένα θερμοκήπιο ποτέ στη Θεσσαλία και γενικώς. Με πρόσφατα τους διαφόρους υπουργούς του Αντιευθέρα και τις. Πάση να μην αναφέρουν τώρα ποιον, όλων, αν ξέρετε. Ο Σκαναλίδης, θυμάμαι την τελευταία εκθέση της Ελλάδα, είχε πει να γίνουν 100.000 θερμοκήπια. Δεν έγινε ποτέ. Μετά ο Κοντός κτλ. Λοιπόν, οι τομείς των θερμοκηπίων, λαχανοκομικά, είναι η συντριπτική πλειοψηφία στη χώρα μας, το 90%. Θα το δείτε και με νούμερα σε σύγκριση με την Ολλανδία, των δρεπτών και των πλαστικών. Τα ανθοκομικά τα οποία υπηρετείται εδώ. Αν θέλουμε να δούμε λίγο μια σύγκριση, διαφορετική νοοτροπία, που είναι πολύ σημαντικά, την εικόνα με αριθμούς ανάμεσα στην Ελλάδα και στην Ολλανδία. Εμείς έχουμε 56.000 θέματα, αυτοί έχουμε 100. Ωστόσο, τα 4/5 σε εμάς είναι λαχανοκομικά, σε αυτούς το 1/3 επιχειρήσεων και το 1/2 των εκτάσεων, οι μισές εκτάσεις είναι. Και οι περισσότερες είναι ανθοκομικές. Ο αριθμός των επιχειρήσεων είναι πάνω από 10.000, ενώ στην Ολλανδία είναι μόνο 3.500. Εμείς έχουμε πολλές επιχειρήσεις διάσπαρτες και όχι συγκεκριμένες. Επίσης, η τάση και για τη χώρα μας είναι αύξηση του μέσου όρου, του μέγεθους, που τι σημαίνει, μεγαλύτερα από 10 στρέμματα, ενώ αντίθετα υπάρχει αντίστοιχη για αύξηση του μέσου μεγέθους στην Ολλανδία, που σημαίνει πάνω από 100 στρέμματα. Τελείως διαφορετικά. Η δική μας παραγωγή είναι προσανατολισμένη για μεγάλες ποσότητες και παραγωγή για κάποια συστήματα τμήματα του έτους, ενώ στο εξωτερικό είναι μεγάλες ποσότητες, υψηλή ποιότητα και συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα για εμείς στοχεύουμε για λουλούδια την ημέρα του Αγίου Βαλεντίνου, για λαχανοκομικά τη Μεγάλη Εβδομάδα και πριν από τα Χριστούγεννα. Είναι τελείως διαφορετική η νοοτροπία. Ξέρετε, έχουν αναπτυχθεί και λογισμικά λειτουργίας του θερμοκηπίου για να έχεις παραγωγή σε συγκεκριμένες ημερομηνίες. Και πάμε τώρα στους λόγους που κατά την ταπεινή μας γνώμη οδηγούν σε αναμενόμενη έκρηξη των θερμοκηπίων στην περιοχή μας. Πρώτα απ' όλα η κλιματική αλλαγή. Είναι η έλλειψη νερού, έτσι, και η ανάγκη ελέγχου του μικροκλίματος. Η μείωση του διαθέσιμου νερού φυσικά και η απαιτήση των καταναλωτών για ασφαλή ποιοτικά προϊόντα. Αυτό οδηγεί με μαθηματικά και αυτό το έχουν αντιληφθεί οι άλλες χώρες. Το έχουμε δει τα τελευταία χρόνια. Αυτή τη στιγμή, κυρίες και κύριοι, εισάγουμε το Φλεβάρι μήνα λαχανοκομικά από Βουλγαρία, Αλβανία και Φύρο. Σκόπια. Έτσι. Είναι γεμάτη η λαχαναγορά, αυτά τα λέει ο οποίος συγκεκριτής από τα πλαστικά Κρήτης. Το έρχονται γιατί εμείς δεν παράγουμε. Έχει καιρό που η Ελλάδα. Το δυναμικό παραγωγής καλλιέργειας στη χώρα μας, με βάση τα μοντέλα, είναι 50% μεγαλύτερο στην Ολλανδία. Ωστόσο που δέχονται πλησιάσαν τις αποδόσεις εδώ. Εμείς αν έχουμε 30 κιλά του τερογκόμενου και αυτό στο θέμα πανηγυρίζουμε, αυτοί μιλάνε για 60-70 και πρόσφατα στην Αριζόνα, στην έρημο της Αριζόνα, κοντά στην Τουσόν, όπου εκεί ήταν ένα θερμοκήπιο χειμώνα που είχε πάνω από 90 κιλά του τερογκόμενου. Λόγω του καλού χαμόσου. Ποιος είναι ο λόγος, έτσι. Κάποιος λόγος. Οι λόγοι είναι πρώτα απ' όλα ότι ενώ εμείς νομίζουμε ότι οι εξωτερικές κλιματικές συνθήκες είναι ευνοϊκότερες σε εμάς, είναι για αυτούς πιο εύκολες, για τους σχεδιαστές και τους κατασκευαστές είναι πιο εύκολες οι συνθήκες εκεί. Και θα δείτε εκεί, θα σας το εξηγήσω. Και κυρίως ότι οι παραγωγοί έχουν αποκτήσει τη δεξιότητα στη διαχείριση του κλίματος. Εάν πας στην Ελλάδα και σου πεις θα βάλω ένα κομπιούτερ, σε βάζει το σταυρό, πως βάλω για τον Δράκουλα. Σε τρομάζουν, να σε εξορκίσουν. Όταν το βράδυ το παιδί τους έχει κάθε είδος υπολογιστή και μπαίνει σε οποιαδήποτε περίεργο
site και blog για να σερφάρει και λοιπά. Και μιλάς για υπολογιστές, οι οποίοι υπολογιστές είναι πανεύκολοι. Οποιοςδήποτε συνάδελφος έρθει, την νοιάζει σε μία μέρα στο εργαστήριό μας, μια μέρα θα φύγει ειδικός πάνω στο να παίζει με αυτά τα πράγματα. Το θέμα είναι πώς το φτιάχνεις τον υπολογιστή, γιατί λογισμικά βάζεις μέσα, όχι πώς θα το χειριστείς για να παίξει με το κλίμα. Έτσι λοιπόν, σήμερα έχουμε αυξημένη παραγωγή καθαρών προϊόντων, ο κόσμος φοβάται τα φαρμάκια, φοβάται μην πεθάνει και καλά κάνει. Έλλειψη των φυσικών πόρων και σε ενέργεια και σε νερό και επομένως υπάρχει ανάγκη παραγωγή ποιοτικών προϊόντων με όσο δυνατόν λιγότερες εισρωές ενέργειας και χημικών. Αυτό θέλουμε σήμερα. Για να πετύχουμε να βελτιώσουμε, να κάνουμε τα θερμοκήπια πιο φιλικά στο περιβάλλον ή αλλιώς πιο αειφορικά. Για να το δούμε αυτό, πρέπει να μετρήσουμε ποιες είναι οι εισρωές. Τι σημαίνει εισρωή. Πήγαμε λοιπόν και κάναμε μια μέτρηση στην Ελλάδα και πήραμε και δεδομένα από την κυρία που ξέρω, η οποία κάνει την δημοσίευση. Μετατρέψαμε όλες τις εισρωές, δηλαδή το νερό, τα φάρμακα, την ανθρώπινη εργασία, την κάναμε ενέργεια. Υπάρχουν δύο συντελεστές στο λάσια ανάλυση. Και βρήκαμε ότι η πιο σημαντική είναι τα καύσιμα, 52% βλέπετε, έχει φτάσει τόσο η θέρμανση σε ορισμένες περιοχές. Τα φυτοφάρμακα ναι μεν είναι λίγα περισσότερα στην ποικιλία, γιατί είναι κακή χρήση, αλλά είναι σημαντικά για την υγεία και φυσικά τα λοιπάσματα που είναι 15% και 23% στην υγεία. Αυτό σημαίνει ότι όταν μιλάμε για αειφορία πρέπει να μην έχουμε εξάρτηση από τις κλιματικές συνθήκες, από το έδαφος όσο το δυνατόν περισσότερο και από την ενέργεια και καύσιμα, δηλαδή εξοικονόμηση ενέργειας, χρήση άπερ και βιολογικός έλεγχος. Τεχνολογίες σας τις προτείνονται. Μία-μία που τις έχουμε συλλέξει. Πρώτα απ' όλα η σωστή επιλογή της θέσης. Ποιος είπε ότι το ίδιο θερμοκήπιο μπορεί να είναι πάλι. Αν βάζετε χλώρο ένα θερμοκήπιο και στη Καλαμάτα είναι τελείως διαφορετικά. Το ίδιο θερμοκήπιο αποτελεί ένα μέσο τροποποίησης του κλίματος, αλλά παραμένει εξαρτημένο πάντα από το τοπικό κλίμα. Και συμπεριφέρεται τελείως διαφορετικά. Με τα στοιχεία που το τροποποιούν. Ο σωστός σχεδιασμός, δεν μπορεί να μην σχεδιάσει σωστά, θα τα δείτε πώς. Η εξοικονόμηση ενέργειας, η χρήση δικτύων εντομοστεγανότητας και χρήση φωτοεκλεκτικών για να μην μπαίνουν. Το καλοκαίρι δεν βάζετε σίδερες στα τζάμια, για να μην τα πούμε, της φατελιάς. Το ίδιο υπάρχει τεχνική που το ξέρετε, υπάρχουν τεχνικές προδιαγραφές που είναι συγκεκριμένες, που τροποποιούν όμως και την κατασκευή. Και τέλος η υδροπονική καλλιέργεια. Έχετε εδώ ειδικούς, πολύ περισσότερο από μένα, είναι αυτά τα πράγματα. Η επιλογή της θέσης είναι πολύ σημαντική. Πάρα πολύ σημαντική. Εδώ σας δείχνω, η επιλογή της θέσης γίνεται με το λεγόμενο κλιμογράφημα. Το κλιμογράφημα είναι όταν συνδυάσεις την ηλιακή εκνοβολία, την εξωτερική συνθήκη, τις εξωτερικές συνθήκες της περιοχής, και την περιοχή βάζει τη θερμοκρασία και την ηλιακή εκνοβολία. Και έτσι έχεις, αυτό εδώ είναι τι γίνεται. Το Γενάρη, Φλεβάρι, Μάρτιο και λοιπά, έχεις αυτό το βρώμο. Αυτό σημαίνει ότι το Φλεβάρι έχεις αυτή την ηλιακή εκνοβολία και το Φλεβάρι έχεις αυτή την θερμοκρασία και αυτή την ηλιακή εκνοβολία. Εδώ είναι η άνοιξη, εδώ είναι το φθινόπωρο. Αυτόματα βλέπεις ότι για την ίδια ηλιακή εκνοβολία είναι πολύ πιο δροσερό η άνοιξη από ό,τι είναι το φθινόπωρο. Άρα λιγότερες ανάγκες αερισμού. Γενικά η άνοιξη είναι καλύτερη γιατί η ηλιακή εκνοβολία είναι αυξανόμενη κτλ. Τώρα, εδώ πάνω βάζουμε τα όρια, είναι αυτό το κόκκινο, για τα οποία έχουμε με μοντέλα που έχουμε, για τα οποία οι εσωτερικές συνθήκες ενός απλού θερμοκηπίου απαιτούν δροσισμό, απαιτούν θέρμανση ή δεν απαιτούν τίποτα παρά μόνο φυσικό αέριο. Βλέπουμε λοιπόν αυτή εδώ η περιοχή θέλει θέρμανση. Αυτή δεν θέλει τίποτα, από εδώ και πάνω θέλει σύστημα ψήξης με δροσισμό. Το cooling system του ψήξης. Αν έχουμε προσδιορίσει πόσους μήνες θέλουμε θέρμανση εδώ. Αν πηγαίναμε και βάζαμε τη Λάρισα, θα δείτε, όχι, κοιτάξτε, θα δείτε τι γίνεται τώρα. Εδώ το Άμστερνταμ. Το Άμστερνταμ έχει πολύ περισσότερη θέρμανση. Θέλει σχεδόν το μισό χρόνο. Και καθόλου δροσισμό. Η Αλμέρια όμως δεν θέλει καθόλου θέρμανση και θέλει σχεδόν όλο τον χρόνο δροσισμό. Και αν πάμε και πάρουμε τη Λευκοσία εδώ, θα δούμε ότι η Λευκοσία είναι κοντά στην Αλμέρια, δεν θέλει καθόλου, είναι κοντά δηλαδή στα συνθήκες της Αλμέρια που ξέρετε. Και επομένως μπορούμε να. Άρα, το να κάνεις ένα θερμοκήπιο στο Βόλο θες και θέρμανση και αερισμό και δροσισμό. Το να κάνεις ένα θερμοκήπιο στην Ολλανδία θέλεις μόνο θέρμανση, και το να κάνεις ένα θερμοκήπιο στην Αλμέρια θέλεις μόνο ψήξη.
Άρα, κατασκευαστικά το πρόβλημα είναι λιγότερο απλό. Είναι πιο απλό για την Ολλανδία, πιο πολύπλοκο, θέλει έξυπνα θερμοκήπια περισσότερο στην Ελλάδα που απαιτήσει κτλ. Φυσικά αυτό είναι ένα ενδεικτικό μπούσουλα, γιατί υπάρχουν μοντέλα εξελιγμένα τα οποία προσδιορίζουν ακριβώ τι ανάγκε και τα οποία είναι διαθέσιμα σε όποιον θέλει από το εργαστήριο μα για να μπορεί να κάνει του ειδικού υπολογισμού. Εγώ έχω πει και στου ήδη συνεργαζόμαστε με του συναδέλφου, από το υποψήφιο διδάκτορα του εργαστήριου του κ. Νικολάου, και είμαστε πολύ ευχαριστημένοι, εξαιρετική συνεργασία με τον κ. Δαμιανό και έχουμε και ένα κοινό πρόγραμμα, ήδη τώρα με τον κ. Πολικά, και έχουμε μια εξαιρετική συνεργασία, η οποία μπορεί να γίνει ακόμα στενότερη, γιατί υπάρχουν προκλήσεις οι οποίες μπορούν να δέσουν τις. Γιατί είμαστε και συμπληρωματικοί. Όταν θες ένα συνεργάτη, δεν πρέπει να κάνεις τα ίδια. Αν κάνεις τα ίδια, πρέπει να βρεις τι. Τώρα εδώ τα παιδιά που κάνουν υδροπονία συμπληρωματικά. Καθαρά. Εμείς ασχολούμαστε με την κατασκευή, αυτοί ασχολούνται με το φυτό. Είναι τελείως διαφορετικό. Συμπληρωματικά. Βλέπετε λοιπόν ότι η επιλογή της θέλει μπορεί να είναι οτιδήποτε. Ένας μπούσουλας είναι αυτός ένα απλό γράφημα και υπάρχουν ειδικά λογικά που δίνουν αν πρέπει να κάνεις θερμοκήπιο εδώ και τι added value, δηλαδή τι συγκριτικό πλεονέκτημα έχει μία περιοχή σε σχέση με την άλλη. Είναι λάθος να πιστεύεις ότι η Ελλάδα έχει το καλύτερο κλίμα. Καλά, στην Ελλάδα έχουμε το καλύτερο κλίμα, τους πιο έξυπνους ανθρώπους, τους πιο όμορφους ανθρώπους, τους πιο φιλογερούς κλπ. Αυτό είμαστε δεδομένα. Αυτά τα πιστεύουμε μόνο εμείς. Και αυτό είναι το κακό. Δεν είναι ότι τα λέμε, είναι ότι τα πιστεύουμε. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε τώρα για το σχεδιασμό, γιατί έχει σημασία. Να δείτε τα εργαλεία τα σύγχρονα με τα οποία σχεδιάζεται σωστά το θερμοκήπιο. Και αυτά τα εργαλεία έχουν αναπτυχθεί για να είναι στη χρήση πλέον των ανθρώπων που ασχολούνται των κατασκευαστών, των γεωπόνων, των παραγωγών κτλ. Εδώ βλέπετε ένα κλασικό σύστημα θέρμανσης, το οποίο δεν γίνει τη θέρμανση μόνο στο έδαφος, αλλά γίνει και στη γειτονιά του εδάφους. Για να έχει μια ομοιομορφία για το μεγεθοτραϊκό πρόβλημα μέσα για να είναι ομοιομορφία το σταθμό. Αυτή είναι οι σωλήνες θέρμανσης. Πώς πρέπει, και ξέρετε, αυτές οι σωλήνες κάτω μπορούν να χρησιμοποιούνται για τα βαγονέτα για να γίνει η συλλογή καλύτερη. Αυτό είναι το πιο σωστό σύστημα. Υπάρχει και αυτό το σύστημα, το συμπληρωματικό, ουσιαστικά είναι το αερόθερμο, γιατί ξέρετε όταν κάνεις εξοικονόμηση ενέργειας και βάζεις σωλήνες στο έδαφος, αναγκάζεις το κέλυφος να είναι κρύο και να έχει υγροποίησεις, τις οποίες αποφέρεις με αυτά τα συστήματα. Εδώ έχεις και πρόβλημα ομοιομορφίας και το λύνεις με αυτούς τους σωλήνες, τους διάδελους. Υπάρχει ένα μοντέλο που πρόσφατα που δημοσιεύσαμε για το σχεδιασμό αυτού του σωλήνα, το πολύ απλό. Δηλαδή υπάρχουν για όλα. Και βλέπετε ότι οι Ολλανδοί προτείναν, αυτό είναι μια φορά από την Αριζόνα. Στην Αριζόνα είναι έρημος. Είναι κάτω. Εκεί που παίζουν έρημος καρμπόιδες. Και όμως έχουν τέτοιες παραγωγές. Είναι ένα σύστημα σχεδιασμού για την ομοιομορφία μέσα στο θερμοκήπιο, στα ψηλά θερμοκήπια. Και εδώ υπάρχουν λογισμικά, υπολογιστική ρευστοδυναμικής, τα οποία έχουμε αντλήσει από τη φυσική του κτηρίου, με τα οποία γίνεται ο σχεδιασμός. Βλέπετε εδώ ποια είναι η ροή, η κατάσταση της θερμότητας, μέσα βλέπετε σαν είναι μανιτάρια. Όταν έχεις σωλήνες στο έδαφος. Με αυτά δηλαδή τα εργαλεία μπορείς να παίζεις με τις διαμέτρες των σωλήνων και τη θέση τους και να δεις τι κλίμα μπορεί να δημιουργήσεις. Αφού πρώτα όμως τα λογισμικά αυτά τα βαθμονομήσεις με πειραματικά αποτελέσματα, που είναι το πρώτο βήμα που πρέπει να κάνεις να χρησιμοποιήσεις τα λογισμικά, τα οποία τα χρησιμοποιούμε κατά κόρον και μας έχουν λύσει τα χέρια. Τώρα, το μεγαλύτερο πρόβλημα στα δικά σας και στα δικά μας θερμοκήπια είναι εξής. Ο έλεγχος των υπερθερμάνσεων από τα μέσα Απρίλη και μετά είμαστε εδώ σε ένα κακό θερμοκήπιο. Δηλαδή, αν αυτό εδώ έλεγε ότι κάνουμε τώρα μάθημα για τον κλιματισμό των θερμοκηπίων σε αυτό το χώρο, καταλαβαίνετε είναι σαν να μιλάς στην Ελλάδα για συνέπεια στο δημόσιο. Άρα λοιπόν είναι τελείως αντιφατικά. Εδώ είμαστε σε ένα κακό σχεδιασμένο θερμοκήπιο, γιατί ακριβώς έχει συνδυαστεί με άλλες συνθήκες. Και εδώ έπρεπε να λαμβάνεις υπόψη και στο θερμοκήπιο να χρησιμοποιείς μηχανικά συστήματα, πρέπει οπωσδήποτε να έχεις το παραγωγό ζεύγηση, να έχεις ρεύμα κτλ. Όλα θέλουν το σχεδιασμό. Τώρα, ο αερισμός είναι αυτός. Το πιο απλό σύστημα. Και το καλύτερο. Δηλαδή, ο φυσικός αερισμός δεν αναπληρώνει με τίποτα. Έτσι. Υπάρχουν αλύματα πλαϊνά και αλύματα οροφής. Πώς θα τα βάλεις, κοιτάξτε να δείτε τώρα. Αυτό είναι στη Νότια Γαλλία και τα άλλα κλασικά συστήματα αερισμού. Τα βλέπετε, τα οποία τώρα όσο πάνε και μηχανοποιούνται και τέλος αυτοματοποιήθηκαν αυτά. Ωστόσο, για να τα σχεδιάσεις,
πρέπει να ξέρεις τη ροή με τα διάφορα ανοίγματα. Δηλαδή εδώ είναι τελείως διαφορετικό αν έχεις παράθυρο ανοιγόμενο, voilà, και τελείως αν έχεις παράθυρο που ανοίγει έτσι. Η ροή είναι τελείως διαφορετική και τελείως διαφορετικά και τα αποτελέσματα. Θα σας το δείξω με ένα μικρό βιντεάκι που έχουμε φτιάξει, το οποίο θα παίξει. Δεν ξέρω γιατί. Δεν το βλέπει. Α, το βρω. Δεν μπορεί να παίξει. Δεν θα κάνει. Θα το βρούμε. Βλέπετε. Όταν τα παράθυρα είναι ανοιχτά, η ροή του αέρα μπαίνει απευθείας. Έχουμε ισχυρή ροή στην επιφάνεια στο επίπεδο του φύλλου και ελάχιστη ανακύκλωση στο κάλυμα. Θα το ξαναπέξω. Βλέπετε. Όλο το ρεύμα που μπαίνει εδώ στην επιφάνεια δεν έχουμε ανακύκλωση καθόλου. Αυτό έχει συνέπεια ότι δεν κάνει αφήγραση. Αντίθετα, μπορεί να οδηγήσει σε στρες στην καλλιέργεια του φυτού όταν τα νήματα, γιατί ξέρετε ότι η αεροδυναμική, όταν έχει ταχύτητα του ανέμου πάνω από 1 μέτρο πληθώρου του 1,5, τότε αμέσως τα φυτά στρεσάρονται, κλείνουν τα στομάτια, βρίσκονται σε στρες, και άμα κλείσουν τα στομάτια, η φωτοσύνθεση και δεν θα γίνει τα ξέρετε καλύτερα. Αντίθετα, η ροή είναι τελείως διαφορετική όταν έχουμε αυτό εδώ το πέρα. Βλέπετε το ρεύμα πάει προς τον ανήφορο, βγαίνει από την άλλη μεριά με μια ελαφρή ανακύκλωση του επίπεδου της καλλιέργειας. Αυτό δεν θα το ξαναπέξω πολύ φορά, γιατί αξίζει τον λόγο, βλέπετε. Αυτό κάνει αφήγρανση και ταυτόχρονα δίνει και εμπλουτίζει με διοξείδιο του απαραίτητο στις πρώτες ώρες. Και εδώ επίσης βλέπετε τις ροές, πώς όταν λειτουργούν μόνο τα πλαϊνά, όταν είναι εδώ τα πλαϊνά, βλέπετε υπάρχει πιο κρύο εδώ, πολύ πιο κρύο εδώ με το δεύτερο, και κοιτάξτε πόσο πιο ομοιόμορφο είναι το παράθυρο οροφής. Δηλαδή βελτιώνουν αυτά τα συστήματα. Όταν δεν αρκούν αυτά, γιατί ξέρετε από το μέλλον και μετά, τα συνιστόμενα ποσοστά είναι 30% περίπου ανοίγματα, 20% πολύ πάνω και τα υπόλοιπα πλαϊνά του εδάφους. Αν έχει ένα στρέμμα δηλαδή θερμοκήπιο, έχει 250 τετραγωνικά μέτρα στην οροφή ανοίγματα. Εάν περάσει ο Μάρτης, τα πράγματα γίνονται δραματικά. Αν έχεις φτάσει έξω να έχεις 35 βαθμούς, μέσα στο θερμοκήπιο θα έχεις 40. Το ισοζύγιο, αν κάνεις το 900 ισοζύγιο, έχεις πάντα, σε αυτή την περίπτωση είναι μόνο τα συστήματα δροσισμού. Λοιπόν, επειδή πολλές φορές και ο αερισμός αυτός δεν είναι κακή, γι' αυτό υπάρχει αυτό το σύστημα του φυσικού αερισμού, του δυναμικού αερισμού, συγγνώμη, βάζουμε ανεμιστήρες και παράδειγμα. Και γι' αυτό υπάρχει μοντέλο ποια είναι η ροή, πόσο είναι η παροχή του ανεμιστήρων και ποια θα είναι η διάμετρος των παραθύρων. Βλέπετε τους ανεμιστήρες, εκείνο που έχει πρόβλημα είναι ότι υπάρχει θερμοβαθμίδα κατά μήκος θερμοκηπίου. Ο αέρας μπαίνει κρύος και βγαίνει ζεστός κατά τη διαδρομή. Και αυτό συνιστώνει όχι μεγαλύτερα από 40-45 μέτρα. Αν πλέον δεν φτάνει αυτό το σύστημα, πάμε στην ψήξη. Είτε με εναλλάκτες, αλλά κυρίως το πιο κλασικό σύστημα είναι αυτό της δομήνης παρέας. Υπάρχουν και εναλλάκτες που κάνουμε τώρα προσπάθειες με τον κύριο τελικά του για να μπορέσουμε να ψήξουμε, αλλά αυτό είναι το κλασικό σύστημα. Δηλαδή, την ώρα που μπαίνει ο αέρας, εμείς τον υποχρεώνουμε να περάσει μια βρεμένη νάτσα, τη βρεμένη παλιά. Και να ψυχθεί μέχρι της θερμοκρασίας του υγρού βολβού, λέμε. Τι σημαίνει? Ξέρετε, η θερμοκρασία και η υγρασία ενός αέρα χαρακτηρίζεται από το θερμόμετρο. Μια θερμοκρασία, η θερμοκρασία του ξηρού, τα ξέρετε, και δίπλα η θερμοκρασία του υγρού βολβού, που είναι μονίμως με ένα φυτιλάκι και μονίμως κορεσμένες. Αυτές οι δύο θερμοκρασίες οδηγούν και στην υγρασία. Κοιτάξτε να δείτε τώρα την αρχή λειτουργίας αυτού του συστήματος. Αμέσως μετά αυτό είναι το σύστημα. Από πάνω το νερό, έχει τις τρύπες που γεμίζει. Έτσι. Αυτά πρέπει να έχουν συνδυαστεί, γιατί το κάτω νερό το μαζεύεις και το ανακυκλώνεις. Και υπάρχει μοντέλο για να δεις πώς ακριβώς νερό χάνεις και να το αναπληρώνεις. Να θες και ένα κυλικό τη μέρα, είναι αντικό. Λοιπόν, οι ανεμιστήρες απέναντι, τα βάλαμε και σε βίντεο. Η αρχή λειτουργίας είναι η εξής. Όταν είμαστε σε μια περιοχή με 40 βαθμούς έξω και 50% υγρασία, ακολουθεί τη γραμμή αυτή που λέγεται η γραμμή της ύφης ενθαλπίας ουσιαστικά και πιάνει τη γραμμή αυτή εδώ που είναι η θερμοκρασία του υγρού, που είναι αυτή εδώ και διαβάζουμε. Δηλαδή, μπήκε 40 και αμέσως μετά την παροία έχει 30 βαθμούς.
Είναι θεαματική η ψήξη. Έτσι. Και μετά στη διαδρομή θα ζεσταθεί, αλλά δεν είναι πολύ κρύο. Αυτό είναι το σύστημα και η αποτελεσματικότητα. Φυσικά στην πραγματικότητα σταματάει λίγο πιο πριν, αλλά δεν έχει σημασία, αυτή είναι η θεωρητική βάση. Τώρα, αν 40 θερμοκρασία και 40% υγρασία, δεν είναι ακόμη πιο κρύο. Και τέλος αν έχει 25% υγρασία, 17 βαθμούς πιο κρύο. Συμπέρασμα, αυτά τα αισθήματα είναι προβληματικά για θερμά και ξηρά. Αν πας να το βάζεις στην άσχη, θα θες διπλάσιο σαν πιστή, γιατί είναι ή κοντά στη θάλασσα. Και βλέπετε το μόνιμο πρόβλημα από μια εργασία που κάναμε, ότι μπαίνει κρύο και βγαίνει ζεστό. Δηλαδή εδώ δεν πρέπει η απόσταση μεταξύ ανεμιστήρα και ελληνικής μεριά να ξεπερνάει τα 35-40 το πολύ. Και τότε, εάν η απόσταση είναι μεγαλύτερη, βάζεις το ανεμιστήρα σαν άπαση, στη μεγαλύτερη. Έτσι. Δηλαδή, αν αυτή η απόσταση εδώ είναι, βάζεις το ανεμιστήρα εδώ, στη μεγαλύτερη. Το ανεμιστήρα στην μεγαλύτερη. Υπάρχουν προδιαγραφές. Αυτές είναι κλασικές, δεν λέω τίποτα. Απλώς περιγράφω γιατί θέλω να σας δείξω ότι μόνο όταν έχετε καταλάβει μετά αν δεν μπορεί να λύσετε το πρόβλημα. Και αυτό το λέω και στους φοιτητές μου, δεν σας λέω σε φοιτητές μου, αλλά σαν συναδέλφους, ότι αυτό που θα θυμάστε είναι αυτό που καταλάβατε. Μόνο αυτά που κατάλαβα θυμάμαι. Δεν θυμάμαι καμία εξίσωση από τόσες και τόσες προγραμμάτες. Ξέρω να τις υπολογίζω και να τις απαιτώ. Γιατί ξέρω τους μηχανισμούς. Άμα καταλάβεις τον μηχανισμό, είναι παντού γραμμένες εξίσωσεις. Γι' αυτό παρακινδυνεύω και καμιά φορά δεν είμαι ανοιχτές σημειώσεις στα εξετάσεις και εκεί το 90% είναι αποτυχία. Γιατί είναι πιο δύσκολη η εξετάσεις. Γιατί πρέπει να χρησιμοποιείς γρήγορα αυτά που υποτίθεται ότι ξέρεις. Και έτσι πρέπει να είναι. Να ξέρει τι του γίνεται. Διότι αλλιώς, δυστυχώς εμείς στη χώρα μας μάθαμε το γεωπόνιο πρέπει να είναι πάλι. Ξέρεις, δεν ξέρεις, ήσυχος. Σήμερα που τα πράγματα αλλάξαν, αν δεν είσαι καλός, θα κάνεις την πάρα να περάσει αυτό που ξέρει. Έτσι δεν γίνεται με τον γιατρό. Ξαναπάς έναν γιατρό που σου καλά στο στόμα. Όχι, πας στο καλό. Έτσι θα γίνει και πιο καλό. Και πρέπει να γίνει. Αυτό ανεβάζει και τις σπουδές και ανεβάζει και τη δική μας την ποιότητα, πιστεύω. Έτσι. Το άλλο είναι το κλασικό αυτό που λέμε εδώ. Αυτό δεν είναι γιατί να αρχίσει και πυρκαγιά, ψεκάζεται νερό. Εδώ μέσα στο θερμοκήπιο ψεκάζουμε νερό. Το νερό, η σταγόνα, την ώρα που τη ρίχνουμε μέχρι να φτάσει στο έδαφος, αν συναντήσει η εισερχόμενη ηλιακή ακτινοβολία, την ώρα που θα συναντήσει τη σταγόνα, θα προσπαθήσει να την εξαντλήσει και θα δαπανίσει 2,5 μεγαζάου ανά κιλό. Είναι τεράστια η ενέργεια που δαπανάται για να εξαντληστεί το νερό. Και φτάνει πιο λίγη ηλιακό φορτίο στην επιφάνεια του Θεού. Και έτσι πέραμε στους δροσιμούς. Ένα παράδειγμα σας δω για να καταλάβετε τη σημασία της εξάρτησης και των πράσινων, τα πράσινα στο κτίριο ή το πράσινο στις πόλεις. Ένα θερμοκήπιο, όταν έξω έχει 1000 βάτ το τετραγωνικό μέτρο, 1000 βάτ το τετραγωνικό μέτρο είναι πριν το Μάιο του μεσημέρι, θα μπουν μέσα τα 700, γιατί έχει ένα συντελεστή υπερατότητας του 70%. Άρα θα μπουν μέσα τα 700. Αν δεν υπάρχει καλλιέργεια και τα 700 θα απορροφηθούν από το έδαφος και θα ζεστάνουν τον αέρα. Αν υπάρχει καλλιέργεια, τα μισά θα πάνε για να εξαρτήσουν τον αέρα. Είναι λόγω του πόδι. Μισά πάει για διαπνοή, για λανθάνουσα δηλαδή, και άλλη γίνεται αισθητή. Η αισθητή είναι αυτή που νιώθουμε και αυξάνει τη θερμοκρασία. Άρα η ισχύς ψήξης της καλλιέργειας, της περιοχής της Θεσσαλίας, είναι 350 βάτ το τετραγωνικό μέτρο. Διπλάσια από το πιο ακριβό σύστημα θέρμανσης για να θερμάσει την Άρισα. Καταλαβαίνετε τη σημασία του πράσινου στις πόλεις. Και του πράσινου στα κτίρια. Γιατί λέει ο άλλος, μάλλον άμα βάλω έναν κήπο πάνω στη θεία, ένα πράσινο ταράτσα, θα δροσιστεί η πόλη, φυσικά θα δροσιστεί. Δεν ξέρεις ότι όταν εκεί έχεις επάνω την οροφή, θα γίνει αυτό που είπα και θα είναι πιο κρύος ο αέρας. Ο κρύος αέρας είναι πιο βαρύς, θα μπει μέσα στους διαδρόμους της πόλης. Και θα ανακουφίσει τους διαδρόμους της πόλης. Αυτό έχει γίνει και σε άλλες πόλεις και έχει δοκιμαστεί. Για την ανακούφιση της αρχιτεκτονικής δομής μιας πόλης. Γιατί έχουμε μετρήσει, κάναμε σχεδιάσαμε μια αυλή και έγινε πάρα μια αυλή σχολική. Ξέρετε, οι σχολικές αυλές είναι τσιμέντο. Να σκοτώνουν τα παιδιά και φουλτακιάζουν το καλοκαίρι. Όταν κάναμε μία παρέμβαση, με ένα πρόγραμμα με τους τα παιδαγωγικά και τους προσφυγικά και κάναμε κήπο. Έχω ένα παιδί που κάνει ένα παιδικό, είναι ο υπεύθυνος του πρασίνου στο Δήμο Βόλου. Λοιπόν, δεν μπορώ να φανταστείτε τη θεαματική αλλαγή στο κλίμα, μεν, αλλά στη συμπεριφορά των παιδιών.
Το εκπληκτικό ήταν πώς άλλαξε η συμπεριφορά των παιδιών. Τα αποτελέσματα των δασκάλων πιο σημαντικά από τα βιοκλιματικά που τα περιμέναμε. Δηλαδή, πόσο ανακουφίζει και μαλακώνει τον άνθρωπο αυτό το κλίμα. Βλέπετε εδώ σε λειτουργία εξοικονόμηση ενέργειας. Γιατί σε λίγο θα αρχίσετε να σκάτε και θα φεύγει ένας και για τον μελλοντικό. Αλλά εδώ θα σας κρατήσω μέχρι να με δω. Θα τα πω καλύτερα. Αν και τα λέω καλά. Λοιπόν, εδώ αγαπητοί συνάδελφοι, έχετε δει πως είναι το θέρμος. Το θέρμος είναι ένα καφέ από μέσα. Γιατί παγιδεύει με τις διαδρομικές να πάει να φύγει η ενέργεια. Εδώ αυτό συμβαίνει. Κατά τη διάρκεια της νύχτας, η θερμική ακτινοβολία του και δεν τη βλέπουμε. Δεν είναι ορατή, δεν είναι στο 400-700. Αλλά είναι ακτινοβολία. Με τα δίδυμα εκείνα που φορτώσει είναι ηλεκτρομαγνητική. Πάει να συναντήσει την εκμεταλλευμένη αυτή που τα φάει από διαστέρας είναι και γυρίζει πίσω, παγιδεύει. Και έχει εξοικονόμηση ενέργειας. Το ίδιο σημαίνει και την ημέρα που πάει ο ήλιος να μπει και ανακλάσει. Γι' αυτό και τα θέρμος έχουν αυτή, για τις διαδοχές ανακλάσεις απαγιδεύεται και την ονόμη του εξωτερικού. Αυτή λοιπόν την αρχή είναι με για την εξοικονόμηση ενέργειας. Αλλά κοιτάξτε να δείτε τι επιδράσεις, επιπτώσεις, τι σημαντικές επιπτώσεις και στο κλίμα. Εδώ είναι η ομορφία σε μια καλλιέργεια. Πόσο διαφορά η θερμοκρασία, κοντά στο έδαφος με πάνω. Είναι πολύ. Έτσι, βλέπετε δηλαδή η θερμοκρασία πολύ πιο στο επάνω όταν δεν είναι στα εδάφη. Και πόσο πιο ομοιόμορφη είναι η καθύψωση η θερμοκρασία, δηλαδή στα διάφορα έψη της καλλιέργειας. Είναι πολύ, και αυτό έχει μεγάλη σημασία στην παραγωγή και στη συμπεριφορά της καλλιέργειας. Η καλλιέργεια υποφέρει όπως εμείς. Οι αρχές που χρησιμοποιούμε εμείς, κύριοι συνάδελφοι, και οι εξισώσεις είναι οι ίδιες για τα προστάσια, οι ίδιες για τα χειροστάσια και οι ίδιες για τα σπίτια. Απλώς η φυσιολογία του φυτού μας καθοδηγεί τι στοιχεία θα πάρουμε. Η φυσιολογία του ανθρώπου, υπάρχει το διάγραμμα εκεί της βιολογικής άμεσης των φυτών και των ανθρώπων και των ζώων, η εξισώση είναι η φυσική του κρύου. Και το πιο σημαντικό για τα φυτά είναι η θερμοκρασία του αέρα και η θερμοκρασία του φύλλου που υπάρχει διαφορά. Ο αέρας είναι πιο θερμός από το φύλλο του, μπορεί να έχουμε υγροποίησεις. Ενώ εδώ δεν έχουμε υγροπόσεις και αποφεύγουμε τις υγροποίησεις. Άρα λοιπόν η θερμοκοντίνα δεν βελτιώνει μόνο την ενεργειακή συμπεριφορά, αλλά και την φυσιολογική συμπεριφορά της καλλιέργειας. Που είναι πολύ σημαντικό. Έτσι. Και εδώ ένα σύστημα που είχε προταθεί από τον Αΐνο στο κ. Δρασκιαδέλη. Είναι οι σακούλες της παθητικής εξοικονόμησης ενέργειας. Οι σακούλες που τους έχεις μέσα στο θερμοκήπιο κατά τη διάρκεια της ημέρας απορροφούν ενέργεια και ζεσταίνεται το νερό. Άρα κάνεις κλιματισμό έμεσο και τη νύχτα που δεν έχεις θέρμανση, αν δεν έχεις, αποδίδει τη θερμότητα και θα μείνει εμέσως και έχει μια εξοικονόμηση του 40%. Κάτι που βελτιώσαμε εμείς εδώ, γιατί εμπλουτίζουμε και με διοξείδιο του άνθρακα. Και φυσικά η εξοικονόμηση ενέργειας. Θα σας πω αυτό το θερμοκήπιο που χρησιμοποιεί πυρηνόξυλο. Είναι έξω από Βόλο, στα Λεκόνια. Και έχει μια ιστορία γιατί είναι κάτι παιδιά γεωπόνοι φοιτητέ μας. Η Γαρδένια, δεν ξέρετε την Γαρδένια. Η Γαρδένια είναι πηλίου. Αλλά είναι η νάνα Γαρδένια. Τα τζιμάνια αυτά είχαν 5 στρέμματα και ένα καλοκαίρι το κάνανε 15. Γιατί, μου λέει ο Λάμπης κύριε Γαρδένια, το εμπορικό. Μέσα από το εμπορικό, κάνανε ηλεκτρονικό εμπόριο, βρήκανε επαφή, δεν και τους βρήκανε, ο Σύλλογος Γυναικών της Ιταλίας που πάσχει από σκλήρηση και καταπλάκηση. Ο σύλλογος αυτός λοιπόν, στις 8 Μαρτίου που είναι η ημέρα της γυναίκας, στην Ελλάδα η μέρα της γυναίκας σημαίνει ότι η γυναίκα μπορεί να πάει στα πουλούδια μόνος τους. Αυτό είναι. Τώρα τι έγινε τότε και τι έγινε δεν ξέρει κανένας. Δεν μιλάω για τις ξένες, μιλάω για τα παιδιά μου. Ακριβώς. Εκείνη λοιπόν την ημέρα μοιράζουν γαρδένιες σε 70 πόλεις δωρεάς και θέλανε την προελθούν, θέλανε την γαρδένια. Βρήκαν τα δικά μας, είναι το κλίμα εξαιρετικό και ανέπτυξαν, αλλά υιοθετούν όλες τις τεχνικές και τεχνολογίες τους. Είναι πολύ καλή και γεωπόνα. Λοιπόν, και βλέπετε εδώ απλώς είναι οικολογική χρήση, είναι με τη βιομάζα, χρησιμοποιούν τη βιομάζα, καυστήρας, συλλογή κτλ. Και πάντα έχουν το κλίμα. Και μια έρευνα που κάναμε εμείς για αυτή την ιδέα, βρήκαμε ότι δημιουργούνται για τη Θεσσαλία μόνο, μπορεί να υποκαταστήσει τελείως με το 12% των κλαδοδεμάτων και τα υπόλοιπα καλό ενωμένους. Αν τα πάρεις, μπορεί να τα χρησιμοποιήσει για θέρμανση και να έχεις εξοικονόμηση ενέργειας πλήρη υποκατάσταση των σιδηροδρομικών καυσίμων. Το είχαμε κάνει για την περιφέρεια Θεσσαλίας σε ένα πρόγραμμα, όπως τα κάναμε εκεί έτω. Τα υιοθετήσαν όμως ορισμένοι, οι οποίοι αυτή τη στιγμή είναι ενεργειακά αυτόματα. Τα φυτοφάρμακα. Όλοι ξέρουμε ότι είναι βάσανα.
Γιατί ο κόσμος ανησυχεί αν θα τρώει σωστά προϊόντα. Πώς θα το τρώει? Έχουν φαρμάκια. Το πρώτο είναι αυτό που λέμε, δίκτυο δημοσιογραμμάτας. Πράγματι εμποδίζει τα και τα εξαφανίζει. Αλλά ταυτόχρονα εμποδίζει και τον αερισμό. Και μπορείς να πας για μαλλί και να βρεις κορεμένο, να βάλεις δίχτυα και να έχεις τραγικές συνθήκες μέσα, και γι' αυτό πρέπει να ανασχεδιάσεις τα συστήματα αερισμού. Αυτά υπάρχουν σε ένα πρόσωπο του που γράψαμε για το ΦΑΟ. Δηλαδή, εδώ βλέπετε τα δίχτυα, τα βάζουμε, είναι κλεισμένα και ανοιχτά, απλωμένα, βλέπετε μέσα πώς φαίνεται, και μετρήσεις που κάναμε. Έτσι. Για το θρύπα. Για το θρύπα, η κόκκινη γραμμή είναι ο θρύπας μέσα στο θερμοκήπιο. Δεν υπάρχει. Ενώ έξω βασιλεύει και μέσα στο μάρτυρα βασιλεύει, σε εμάς δεν υπάρχει. Ταυτόχρονα όμως, ο αερισμός από εκεί έγινε εδώ. Κάναμε με τεχνικό νόμο και μετρήσεις μέσα στο θερμοκήπιο και διαπιστώσαμε ότι μειώνει κατά 40%. Άρα πρέπει να μεγαλώσεις τις επιφάνειες αερισμού. Είτε μεγαλώνοντας τα ανοίγματα, που είναι ποσοβόρο, δηλαδή αν τα ανοίγματα θα τα κάνεις από 25%-35% θα ευχαριστείς πάρα πολύ, οι κατασκευαστές το ξέρουν αυτό, ή να βρεις άλλα κόλπα, εδώ είναι διάφορες εταιρείες, συστήνουμε δηλαδή πώς μεγαλώνεις την επιφάνεια αερισμού για να βελτιώσεις τον αερισμό του θερμοκηπίου. Ένα άλλο όπλο είναι τα απορροφητικά της περίοδος εκνοβολίας. Ξέρετε, η περίοδος εκνοβολία, εδώ είναι το φάσμα του ηλιακοφωτός, από 400 είναι αυτό που βλέπουμε. Τα χρώματα της ήρθης, εδώ είναι η περίοδος και εδώ είναι η θερμική, κοντινή υπέροχη. Η περίοδος εκνοβολία, εμείς δεν βλέπουμε, μας μαυρίζει, αλλά μέσα στο θερμοκήπιο καθοδηγεί τα έντομα για να μπορεί να προσανατολίζονται τα έντομα. Έχω φωτογραφία από το Κορνέλ που έχουν βγάλει μια φωτογραφία. Εν πάση περιπτώσει, όταν η περίοδος εκνοβολίας κι αλλιώς είναι μικρή, είναι λίγη. Δηλαδή, όταν σας είπα εγώ 1000 έχουμε έξω, 1000 βατ, μόνο το 7% είναι η περίοδος, δηλαδή 70. Από τα 1000 τα 70 είναι η περίοδος έξω. Μέσα στο θερμοκήπιο, το πλαστικό έχει πολύ μικρό συντελεστή, ενώ έχει 70% μέσα, έχει 7% μόνο για την περίοδο. Δηλαδή το 7% του 7% είναι 4,9, 5 βατ. Από τα 1000 τα 5 βατ είναι οι περιόδες διαθέσιμοι μέσα στο θερμοκήπιο. Ωστόσο αυτή επαρκεί για να καθοδηγούν το έντομα. Γι' αυτό αποφάσισαν και τα πλαστικά κριτικά εταιρείες να κόψουν τελείως την περίοδο εκνοβολία για να δουν αν εμποδίζονται τα έντομα. Και είχαμε δώσει ένα μεκτολικό σαν και βλέπετε ότι η κίτρινη γραμμή μέχρι τη 18η εβδομάδα δεν υπάρχουν καθόλου. Φυσικά μετά ανοίξαν τα παράθυρα γιατί αρέσει και μπήκαν, αλλά οι εντομολόγοι λένε ότι είναι πολύ μεγάλο βήμα. Έχουν αναπτυχθεί τα φυτά και δεν φύγονται από τις αφιδομεταβιδόμενους ιούς. Και μάλιστα τώρα τελευταία έχουν αναπτυχθεί και δίχτυα απορροφητικά της περίοδος εκνοβολίας που βοηθάνε τελείως να μην έχει καθόλου με τα περίοδο. Θα ρωτήσει κανείς ή κάνει επίδραση στη λειτουργία στην συμπεριφορά των βομβίνων ή στην παραγωγή. Όχι, διότι έχει, με μετρήσεις που κάναμε, η βομβίνη είναι η μέλισσες και τα καλά έντομα, αυτά τα και είδαμε παρακολουθώντας τη συμπεριφορά του ότι προσαρμόνται, εξοικειώνονται, ενώ τα άλλα πάνε να μπουν, δεν βλέπουν οι περιόδοι και φεύγουν, εκτευρίζονται, οι μέλισσες προσαρμόνονται και συνεχίζουν τη δουλειά τους και δεν είχαμε διαφορά στα καλλιτεχνημένα έντομα. Ένα άλλο βάσανο που σας είπα των πλαστικών είναι οι υγροποίησεις. Η υγροποίηση είναι αυτό που συμβαίνει το βράδυ, το χειμώνα, όταν βράζεται και θα κρίσει το τζάμι. Διότι εκείνη τη στιγμή η θερμοκρασία του κελύφους, του γυαλιού, είναι μικρότερη από τη θερμοκρασία δρόσου του αέρα και επομένως έχει υγροποίηση. Στο θερμοκήπιο είναι κλασικό αυτό και πρέπει να αποφεύγεται. Διότι αν έχει μια σταγόνα εκεί, το μεν γυαλί είναι υδρόφιλο υλικό, η σταγόνα ρέει, δημιουργεί φιλμ και ρέει μπορεί να τη συλλέξει. Το πλαστικό είναι υδρόφιλο και μένει κολλημένο. Αν πέσει μεγαλώνοντας, θα δημιουργήσει τραύμα, θα το χτυπήσει και θα το τραυματίσει. Η δύναμη πρόσκρουσης είναι ανάλογη του ύψους, που είναι αντιπλασιαστή του ύψους, αλλά είναι ανάλογη του κύβου της διαμέτρου. Αν διπλασιαστεί η διάμετρος, οχταπλασιάζει τη δύναμη. Και επίσης δημιουργεί συνθήκες κρυπτογαμικών ασθενειών. Είναι πολύ σημαντικό και πρέπει να αποφεύγει το διάβολο. Γι' αυτό δημιουργήσαν διάφορα πλαστικά, τα οποία δοκιμάσαμε εμείς, αντιφόρου και αντιτρόπο, και τα οποία δώσαν εξαιρετικά αποτελέσματα. Αυτά τα υλικά που τα δοκιμάσαμε έδειξαν μεν ότι δεν υπάρχουν διαφορές στην παραγωγή, αλλά οι ψεκασμοί ήταν 50% λιγότερο.
κάτι που συμβάλλει, όπως με τα έντομα, στην πιο φιλική στο περιβάλλον βιολογία. Και τέλος, κάναμε μια μελέτη. Ξέρετε, αν πάτε γύρω στο Βόλο, θα δείτε θερμοκήπια μέσα στα σχολεία. Και όχι μόνο στο Βόλο, παντού. Εμείς λοιπόν αποφασίσαμε και θέλαμε να μετρήσουμε με τις υπολογιστικές ρεσποδυναμικές προγράμματα, όταν ψεκάζεις μετά από έχεις υπάρχουν όρμες, μετά από 2-3 ώρες ανοίγεις τα παράθυρα. Πού πάει αυτό το και βλέπετε ότι εδώ μπορεί, εδώ είναι κάναμε μετρήσεις έτσι, αντιμετώπιση των πυρών, τα φυτοπροστατευτικά. Υπάρχει, δεν φαίνεται καθαρά, υπάρχει μέχρι τη γειτονιά σε 10 φορές το πλάτος μπορεί να φτάσει ένα μικρά στοιχεία του ψεκαστικού ύδατος. Εμείς χρησιμοποιήσαμε συγκεκριμένα ψεκαστικά αυτά, τα οποία μας τα δώσαμε χημικοί και είδαμε ότι μπορεί να επεκταθούν κατά συνέπεια οι νόρμες για τη σωστή κατασκευή του θερμοκηπίου περιλαμβάνουν υπόψη τις κατοικημένες περιοχές και κυρίως τα σχολεία. Και αυτό έχει συμβάλει στο να δοθούν οδηγίες στις τεχνικές προδιαγραφές των θερμοκηπίων και για την σωστή χωροθέτηση των θερμοκηπίων. Ξέρετε, έχω βρεθεί πρόσφατα στο Βελιγράδι και είναι το θερμοκήπιο του σχολείου. Και όμως να ψεκάζει και το μύριζε. Αυτά είναι πράγματα που πρέπει να αποφεύγονται για πολλούς λόγους. Και εκεί συμβάλλει η γεωργική μηχανική. Έτσι. Τώρα για το νερό και τα λοιπάσματα, εδώ τα λιμάνια είναι. Απλώς θέλω να σας πω ότι αναμένεται περίπου ότι για την περιοχή της Μεσογείου έχουμε αιτήσει απώλεια 600.000 τόνους νερό. Γι' αυτό θα πρέπει να σχεδιάσουμε σωστά τη διαχείριση νερού. Πώς? Με μοντέλο. Είχα πει κάποτε στους δημάρχους Θεσσαλίας και Βόλου, του Φωνοβολέτσιας, το έπαιξα. Και τι κάνουν να εγκαταστήσουν ένα μικρολογικό σταθμό. Με τα μοντέλα που έχουν κάνει στην Άρτα και ο Γιάννης ο Φιλίππου, να διαχειρίζονται σωστά την άρτηση στην περιοχή της Λάρης. Ένας μικρολογικός σταθμός, το κόστος του πλέον σύγχρονου είναι 3.000. Για να βοηθάει, δεν το έκανε κανένας. Εκεί λοιπόν, στην Αλμέρια, παραδείγματος, υπάρχουν τα μοντέλα και υπάρχει και ένα εξατμισήμενο τύπου Α. Και με διάφορες αισθητήρες μπορεί να γίνεται αυτοματοποίηση της άρευσης και να παίρνει ένα τηλέφωνο και να πατήσει ένα άλλο. Θα το δείτε και στη συνέχεια. Έχουμε κάνει πρόσφατα ένα πολύ ωραίο και φυσικά η υδροβολία για την οποία είναι πιο ειδική εδώ. Απλώς να σας δείξω την εξοικονόμηση νερού που πετυχαίνουμε με το θερμοκήπιο. Αυτό είναι το νερό στο χωράφι, ντομάτα στο Βόλο. Θερμοκήπιο, υδροπονικό, ανακυκλούμενο. Είναι θεαματικά αυτά τα νούμερα, αλλά είναι πραγματικότητα. Και τέλος, ο water use efficiency. Δηλαδή, για 1 κυβικό νερού, πόσα κιλά προϊόν παίρνουν. Στον ανοιχτό αγώνα στο Ισραήλ 17, στην Ολλανδία σε κλειστό 66. Σε κλειστό. Λοιπόν, πώς γίνεται εξοικονόμηση νερού. Δεν θα σχολιάσω. Το τελευταίο κομμάτι είναι νέες τάσεις, που είναι πολύ σημαντικές. Πού στοχεύονται σήμερα αυτό. Πρώτα απ' όλα, θερμοκήπια μεγάλο ύψος. Κοιτάξτε. Κλειστό θερμοκήπιο, κάτι που προσπαθούμε να κάνουμε. Τα θερμοκήπια μεγάλο ύψος. 7 μέτρα, θερμοκήπια στην Αλεξάνδρεια Μαθία, έξω από τη Βέρεια, 7 μέτρα. Γιατί? Φανταστείτε ότι μπαίνει ο ήλιος εδώ. Έχει ένα θερμοκήπιο τόσο και ένα θερμοκήπιο τόσο. Η ίδια ηλιακή ακτινοβολία θερμαίνει αυτή την κολόνα αέρα και αυτή. Άρα όσο πιο ψηλό είναι το θερμοκήπιο, τόσο πιο μέση μικρότερο θερμοκήπιο, τόσο πιο δροσερό. Εάν δείτε στο ενεργειακό ισοζύγιο του θερμοκηπίου, στον παρονομαστή είναι ο όγκος του θερμοκηπίου. Είναι αντιστρόφως ανάλογη το όγκο. Όσο μεγαλύτερος είναι ο όγκος, τόσο πιο δροσερό είναι το θερμοκήπιο. Έχει μεγάλη σημασία. Εκεί βασίζονται και οι συνθήκες άνοιξης κτλ. Σήμερα τα θερμοκήπια φυσικά έχουν συστατικά προβλήματα, αλλά είναι και πλήρω αυτά. Όλα τα σύγχρονα, οι σύγχρονες high-tech θερμοκηπιακές μονάδες είναι τέτοιου τύπου που βλέπετε εδώ για να μην ξεχνάμε τους βομβίνους. Εδώ βλέπετε μια σύγκριση του μεγατοψηλού με τα παλιά στην ίδια περιοχή, στην Αντάλια της Τουρκίας, ψηλά και χαμηλά. Τελείως διαφορετική συμπεριφορά, όλα γίνονται τώρα έτσι. Εκεί. Το κλειστό θερμοκήπιο απλώς δεν χρειάζεται να είναι μια προσπάθεια που γίνεται, θα την πούμε όταν ολοκληρωθούν, γιατί τώρα προς το παρόν τα πειράματα τώρα αρχίζουν. Η ιδέα, η οποία ξεκίνησε από την ομάδα της Ολλανδίας, από το Βακενίκη,
λέει ότι αν έχεις ένα θερμοκήπιο και πας και καθίσεις σε 2 δεξαμενές με κρύο νερό και με ζεστό, αυτοί έχουν και τις δυνατότητες, κατά τη διάρκεια πάνω του πρώτου το καλοκαίρι. Υπάρχει μεγάλη υψηλή θερμοκρασία στο θερμοκήπιο, παίρνεις κρύο νερό, το περνάς μέσα από τους εναλλάκτες, δροσίζεται ο αέρας, ζεσταίνεται το νερό και αποθηκεύεται στη δεξαμενή πάνω του πρώτου. Αυτό το ζεστό νερό, κατά τη διάρκεια του χειμώνας, κάνει το αντίστοιχο και θερμαίνει το θερμοκήπιο και μάλιστα με ένα στρέμμα θερμοκήπιο τέτοιο θερμαίνονται 2,5 στρέμματα θερμοκήπια στην Ιταλία και από μοντέλα δικά μας 4 γίνεται στην περιοχή της Ελλάδας. Αυτό θα το δούμε όμως. Αυτό είναι το κλειστό θερμοκήπιο το οποίο έχει ορισμένα προβλήματα. Τώρα εμείς προτείνουμε το ημίκλειστο θερμοκήπιο το οποίο θα δούμε πώς θα πάει. Αυτό ήταν. Και φυσικά οι αυτοματισμοί. Ναι. Εδώ βλέπετε ένα πλήρως αυτοματισμένο, φυτευτική. Εδώ βλέπετε βγαίνει το ανθούριο, το φωτογραφίζουν τα μηχανήματα και το στέλνουν στη γραμμή παραγωγής. Την άλλη μέρα, όταν έρχεται πια εδώ, εάν έχει συμπληρώσει τις διαστάσεις που απαιτεί ο αγοραστής, φέρει και πάει για να πουληθεί. Αλλιώς ξαναγυρίζει να συμπληρώσει την. Όλα αυτά λέγονται, είναι η λεγόμενη εσωτερική χνηλασιμότητα. Παρακολουθούν δηλαδή και τα βήματα αυτά. Εντάξει. Οι αυτοματισμοί είναι πλέον, εμείς έχουμε ένα πλήρως αυτοματισμό. Δεν είναι οι αυτοματισμοί. Και είναι μύθος ότι στερούν σε χέρια εργασίας. Αυτά είναι μύθος. Δίνουν τις ευκαιρίες να κάνουν παραγωγή στα μάτια τα χέρια εργασίας. Και πάμε στον ορθολογικό έλεγχο. Εδώ σας δείχνω ένα θερμοκήπιο με τον υπολογιστή, με τους αναλάκτες και πώς ακριβώς φυσικά όσο αυξάνεται ο εξοπλισμός, τόσο μεγαλύτερη είναι η ανάγκη για αυτόματο έλεγχο. Ξεκινήσαμε από το θερμοστάτη που έχουμε στα σπίτια, βάζουμε την 15 βαθμούς, αυτούς τους 15 βαθμούς προσπαθεί το σύστημα θέρμανσης να στηρίξει. Και το καλοκαίρι τα παράθυρα αναλυσμού ανοίγουν όταν δώσουν επιλογή η θερμοστάτη. Τα πράγματα αυτά έχουν βελτιωθεί τώρα, διότι γίνεται πλέον με τα συστήματα υποστήριξης λήψης αποφάσεων, προτείνουμε θερμοκρασίες του θερμοστάτη καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, όχι, δηλαδή πώς αλλάζει κατά τη διάρκεια της ημέρας, παραδείγματος χάρη. Εδώ θα σας δείξω διάφορες προσπάθειες του εργαστηρίου. Είναι ένα πρόγραμμα με το οποίο παρέχουμε συμβουλές διαδικτυακά σε όλο που αυτή τη στιγμή παρακολουθούμε θερμοκήπιο στην Ισπανία, θερμοκήπιο στην Ιταλία και θερμοκήπιο των πυργετών άρδευσης. Για την σωστή άρδευση. Παίρνουμε στοιχεία, έχουμε καταστήσει, δίνει δηλαδή παροχή συμβουλών μέσω διαδικτύου απευθείας. Όποιος μπει μέσα συμβουληθεί, τον Οκτώβριο ολοκληρώνει το πρόγραμμα και θα είναι πλέον δημόσια διαθέσιμο από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτό που κάναμε. Παρακολουθούμε, έχουμε εμείς ένα μοντέλο υπολογισμού των αναγκών. Αυτό παίρνει μετρήσεις από την Μετεωρολογική Υπηρεσία για πρόβλεψη και προτείνει μια συχνότητα άδειας. Με τους μετρητές που έχουμε μέσα και με τη δυνατότητα μέτρησης της παροχής και της απορροής μπορούμε και διορθώνουμε το μοντέλο, δηλαδή γίνεται μια καθημερινή, ημερήσια, δυναμική βαθμονόμηση του μοντέλου. Και επομένως δίνουμε ακριβείς οδηγίες, γιατί ξέρετε τα μοντέλα είναι βαθμονομημένα για μια περίοδο και είναι στατιστικά. Όταν εσύ τη διορθώνεις δυναμικά καθημερινά, είσαι πραγματικά μπορείς και προσφέρεις υπηρεσίες στον παραγωγό και μάλιστα η παραγωγή και της Ισπανίας και της Ελλάδας αύξησαν τον πρώτο χρόνο κατά 30%. Η παραγωγή και η εξοικονόμηση νερού κατά 30%. Δηλαδή στην Ελλάδα αποτελούν ένα μεγάλο. Με αυτό το μοντέλο το οποίο δίνουμε εμείς συμβουλές και τώρα θα το πετύχουμε να είναι και άλλες συμβουλές. Είναι πολύ εύκολο και πολύ εύκολο να το προμηθευτεί κάποιος. Δεν είμαστε εμείς, είμαστε οι εμπνευστές του επιστημονικού κομμάτου. Αυτό ανοίξει το Πανεπιστήμιο και θα δείτε τώρα πόσο της 100 θα ανοίξει το Πανεπιστήμιο. Έχει σημασία, διότι αυτό χρησιμοποιείται ήδη από παραγωγούς. Δεν είναι, ξέρετε, η έρευνα, δεν γίνεται για την έρευνα. Είναι και νόημα. Τώρα πια και η ευρωπαϊκή έρευνα χρηματοδοτείται μόνο κάτω από την προϋπόθεση να έχεις μέσα εταίρο πίσω από τη βιομηχανία. Αλλιώς δεν έχει νόημα. Θα διαπιστώσω ότι εγώ συζητάμε τώρα για ανθρώπους που ασχολούνται με την βιομηχανία, για δήμους και για υπάρχουν και τα συστήματα που τα γνωρίζετε που παρακολουθούν με βάση τις ανάγκες των φυτών, το φυτομονιτόρινγκ, αλλά θα ήθελα να σας δείξω
δύο λόγια για ένα πρόγραμμα που έχουμε αναπτύξει τώρα και το οποίο τελειώνει το πρόγραμμα Αριστεία, το οποίο προσπαθήσαμε εμείς να βρούμε πρώτα απ' όλα ασύρματο δίκτυο αισθητήρων. Τα ασύρματα δίκτυα αισθητήρων είναι πολύ σημαντικά, γιατί σε μεγάλα θερμοκήπια η θερμοκρασία είναι εδώ 15 και εκεί το κάτω είναι 10 και κάτω είναι 9, με αποτέλεσμα να έχει τελείως ανομοιόμορφη σε ένα μεγάλο και να έχει τελείως διαφορετικές ανάγκες θέρμανσης, δροσισμού, ακόμη και ποτίσματος, ανάλογα με την κατανομή του κλίματος που υπάρχει μέσα στο θερμοκήπιο μεγάλο. Έχουμε στην Ελλάδα 100 στρέμματα. Είναι δύο θερμοκήπια, εκεί γίνεται χαμός. Γι' αυτό λοιπόν προσπαθήσαμε να αναπτύξουμε φτηνούς αισθητήρες, τους οποίους τους διανύμει σε διάφορα μέρη και βλέπετε, εδώ κάναμε δοκιμές. Το πρώτο είναι μέσα από το σπιτάκι που έχουμε στο αγρότημα να μετρήσουμε, να βάλουμε σε διάφορα σημεία. Και προσπαθήσαμε να μετρήσουμε την κατανομή, αν πράγματι οι αισθητήρες που έχουμε αναπτύξει, οι κόμβοι, επικοινωνούν με το base station, με τη βασική μονάδα και μπορούν επομένως να δώσουν πληροφορίες για τις θερμοκρασίες, υγρασίες στα διάφορα σημεία και ηλιακή τεχνολογία στα διάφορα σημεία. Έτσι λοιπόν, εμείς θέλαμε να παράξουμε, είναι αυτή η υποχρέωσή μας απέναντι στη Γενική Γραμματεία της Βουλής. Υλικό το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί απευθείας από την παραγωγή. Να βάλει δηλαδή αισθητήρες που θα του μετράνε το κλίμα μέσα σε θερμοκήπια τα οποία θα είναι πάνω από το νησί. Και ταυτόχρονα μετρήσαμε στο δεύτερο πείραμα τους ίδιους αισθητήρες, αν ανταποκρίνουν και αν επικοινωνούν, γιατί τα μεγάλα προβλήματα των ασύρματων έχουν παράξει πολλοί ασύρματα δίκτυα. Το μεγάλο πρόβλημα είναι η επικοινωνία μεταξύ τους και η επικοινωνία από το θερμοκήπιο μέχρι το base station. Λοιπόν, και βλέπουμε τώρα τη συμπεριφορά των κόμβων κάτω από διαφορετικά υλικά κάλυψης και διαφορετικές αποστάσεις. Και έχουμε βγάλει συμπεράσματα και έχουμε παράξει ήδη ένα σύστημα κόμβων το οποίο ολοκληρώνεται και θα παραδοθεί. Και ένα άλλο πράγμα που θέλαμε να μεταπίσουμε είναι γνωστό από την επιστήμη των αρτέσεων ότι χρησιμοποιούν την ανάκλαση, συντελεστές ανάκλασης για να παράξουν ορισμένες συντελεστές για την άλυση. Εμείς λοιπόν, και αυτό συμβαίνει, έχουμε χρησιμοποιήσει πράγματι διάφορες αισθητήρες. Εμείς έχουμε πάρει μια κάμερα, υπερspectral κάμερα, τώρα την πήραμε, για τη μέτρηση της ανάκλασης. Ξέρετε, ίσως και καλύτερα από μένα, ότι η καταπώνηση και γενικότερα η ανάκλαση είναι διαφορετική ανάλογα με το φάσμα. Παραδείγματος χάρη στην περιοχή του μπλε και του κόκκινου έχουμε απορρόφηση από χρωστικές, στο green, στο πράσινο έχουμε ανάκλαση από τους χωροναύτες και στο κοντινό υπέρυθρο έχουμε ανάκλαση λόγω κενών χώρων από το παρέγγιμα. Όλα αυτά έχουν αλλοιώνονται ανάλογα με το στρες σε νερό. Και έτσι λοιπόν, εδώ βλέπετε διάφορους δείκτες που είναι διαθέσιμοι για τον Ελλάδα. Εμείς πήγαμε ακόμα παραπέρα και εδώ αν βλέπετε, στρεσάραμε σε πειράματα που έγιναν με στρες, ο συντελεστής ανάκλασης είναι τελείως διαφορετικός στα διάφορα μέρη του κύματος. Το μπλε είναι το στρες, είναι μεγαλύτερο συντελεστής ανάκλασης στα στρεσαρισμένα από στα άλλα και καταφέραμε και προτείναμε ένα νέο συντελεστή αυτόν, ο οποίος τι σημασία έχει. Η σημασία αυτό για τον έχει σημασία για τον παραγωγό, διότι με αυτά τα πειράματα όταν ολοκληρωθούν, γιατί αυτά είναι τα πρώτα, όταν θα ολοκληρωθούν πολύ καλά, ήδη η κοπέλα ήταν στην Κορέα τώρα και έκανε βεβαίως να μετρήσουμε εκεί, θα μπορέσουμε να προτείνουμε ένα φτηνό αισθητήρα ανάκλασης όχι όλου του φάσματος που είναι πανάκριβος, αλλά όπως αυτό που έχεις εσύ που μετράς ηλιακή ακτινοβολία και κάνει φτηνός, το πυρανόμετρο το φτηνό που μετράει ένα συγκεκριμένο φάσμα, θα ξέρουμε και θα μετράμε αυτό το δείκτη για την ανάκλαση και θα μπορούμε να πούμε ένας δείκτης εκτίμησης του στρες των φυτών, ούτως ώστε σε πρώιμη κατάσταση να μπορέσει να αποτελέσει κατάλληλα φυτά. Ήδη εμείς, κύριοι συνάδελφοι, συνεργαζόμαστε σε αυτό το παιδί με δύο καθηγητές οι οποίοι ασχολούνται με τα genomics και τα metabolomics. Εγώ δεν τα ξέρω και τα προφέρω αυτά. Αλλά εμείς και ασχολούμαστε με το κλίμα, με τους σημαντικούς αισθητήρες και αυτοί ασχολούνται με την απόκριση του κύριο Καλαϊτζή, δεν ξέρω αν ξέρετε, είναι από το Μαΐχο. Και την κυρία Κλάπα που έχει τελειώσει από το MIT και είναι στην Πάτα, στο Ινστιτούτο Χημικών Εργασιών. Και εν πάση περιπτώσει, αυτοί προσπαθούν να δουν ένα στρες σε αλατότητα, αν επηρεάζει κυρίως τη μεταβολομική συμπεριφορά, έτσι ώστε, ξέροντας αυτή τη συμπεριφορά, να προτείνουμε δύο αισθητήρες οι οποίοι θα κάνουν πρώιμη
καταγραφή του στρες, πολύ πριν φτάσουμε εμείς να τον καταγράψουμε με τους απλούς αισθητήρες τους φυσικής, έτσι, και να έχει ακόμα καλύτερα αποτελέσματα, διότι ήδη εμείς ποτίζουμε, αφού έχει γίνει το κακό δηλαδή. Με τους αισθητήρες που θέλουμε να παράξουμε μια πολύ καλή λύση και ακόμα καλύτερη με τους δύο αισθητήρες που προσπαθούμε να παράγουμε, διότι όπως ξέρετε, η επιστήμη δεν έχει στεγανά. Η επιστήμη πρέπει να συνεργάζεται με μια επιστήμη που είναι. Εμείς δηλαδή που είμαστε της φυσικής του κτηρίου, είμαστε οι καλύτεροι της φυσικής του κτηρίου, ασχολούμαστε και με άλλες ειδικότητες, οι οποίες είναι συμπληρωματικές και ίσως πιο ουσιαστικές για τη μελέτη του συγκεκριμένου θέματος. Εγώ θέλω να σας δείξω απλώς ότι όσο ελέγχεις τις συνθήκες, τόσο μεγαλύτερες παραγωγές έχεις. Ξεκινάς από 5 τόνους, έτσι. Όσο λοιπόν πας και το βελτιώνεις το θερμοκήπιο, φτάνεις στους 25, φτάνεις στους 40 και μπορεί να φτάσεις μέχρι και τους 75 σε γυάλινο θερμοκήπιο με διοξείδιο του άνθρακα και φωτισμό. Φυσικά, εγώ δεν ήμουν ποτέ υπέρ της υψηλής τεχνολογίας της περιοχής. Στις δικές σας τις περιοχές υπάρχουν και τέτοιες και πρέπει να βοηθάμε τα high-tech θερμοκήπια, αλλά καλό είναι να στρέψουμε και το βλέμμα μας να βοηθήσουμε τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν ανάγκη με τα απλά συστήματα, κάτι που δεν κατακόρουν και οι άνθρωποι της βιομηχανίας των θερμοκηπίων. Να δίνουμε πληροφορίες και σε αυτούς οι οποίοι ασχολούνται με τα απλά θερμοκηπία. Διότι υπάρχουν λύσεις για τα απλά θερμοκηπία, υπάρχουν λύσεις για τα high-tech θερμοκηπία, απλώς οι λύσεις είναι διαφορετικές και είναι και ο παραλήπτης τελείως διαφορετικός. Και ο στόχος του. Έτσι. Άλλο να στέλνεις σε μαγαζί του Λονδίνου και άλλο να στέλνεις να εξυπηρετήσεις τη λαϊκή αγορά του χώρου. Είναι διαφορετικά, αλλά είναι εξίσου σοβαρά για μας και εξίσου χρήσιμη η βοήθεια που κάνουμε. Έτσι λοιπόν, κατά τη γνώμη μας, αυτό που θα σας πω είναι ότι σήμερα ζητάμε καθαρά και ποιοτικά προϊόντα. Ταυτόχρονα προστασία του περιβάλλοντος και εξοικονόμηση ενέργειας και νερού. Οι τεχνολογίες υπάρχουν. Και γίνονται καθημερινά όλο και περισσότερο ακριβείς και πιο εύκριστες. Ωστόσο, για να εφαρμοστούν, χρειάζονται διάδοση με εκπαίδευση, θα πρέπει και τα Ινστιτούτα και τα ακαδημαϊκά ιδρύματα να κρατηθούν αυτό, αλλά εκείνο που είναι το πιο σημαντικό, χρειάζεται πολιτική βούληση. Κάτι που εγώ δεν την είδα. Δηλαδή, εγώ προσωπικά θα σας μιλήσω για τη δική μου χώρα. Στην Ελλάδα, εγώ ξέρω, ενώ οι περισσότεροι δεν ξέρουν, από αυτούς που είναι πάνω, ότι και τα χρόνια που θα έρθουν, η ελληνική γεωργία, ο Έλληνας αγρότης θα εξακολουθεί να αποτελεί τη ραχοκοκαλιά της ελληνικής κοινωνίας. Και η ευημερία του Έλληνα αγρότη είναι δείκτης της ευημερίας του λαού της Ελλάδας. Τα καλύτερα χρόνια που πέρασε η χώρα ήταν όταν ο Έλληνας αγρότης ήταν άρχοντας. Αυτό πρέπει να το λάβουμε σε όλα τα μήκη και τα πλάτη σοβαρά κρατούντες για να στρέψουν με ιδιαίτερο ενδιαφέρον στη γεωργία, στους γεωκτώνους και στους αγρότες. Κάποτε, όταν κλείναν οι δρόμοι στη Λάρισα, όλοι λέγανε μωρέ, τα παίρνετε οι αστεί. Στην πολιτεία μου στις τράπεζες και πήγαν με μέσα. Λέγανε στον αγρότη, ο οποίος είχε, εσείς τα παίρνετε και τα λοιπά. Και τότε μου είχε πει ένας μπάρμπας μου στο Σικούριο Λάρισσας, μην τα φοβάσαι ρε μεγάλη τα τρακτέρια, γιατί αν κολλήσεις, αυτά θα σε ξελασκώσουν. Ποιος θα με ξεδώσει. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ το κλειδί μας, τον κύριο Κίνα, για την εξαιρετική παρουσία. Αν έχει κάποια σχόλια, ερωτήσεις.